Είναι ένας μηχανισμός αποσπασμένος από τους άμεσους παραγωγούς. Σε επικοινωνία με αυτούς οπωσδήποτε, σε διάφορες διαδικασίες συνεννόησης μαζί τους οπωσδήποτε, αλλά σε κάθε περίπτωση ένας αποσπασμένος από τους άμεσους παραγωγούς, τους χειρόνακτες παραγωγούς, ξεχωριστός μηχανισμός, ο οποίος ως φορέας του διοικητικού έργου θα αναλάβανε τη σχεδίαση τώρα της παραγωγής σε μεγάλη κλίμακα. Και εδώ η λειτουργία της σχεδιοποιημένης διεύθυνσης παραγωγής αυτής της κοινωνίας. Αφενός απαιτούσε ένα τέτοιο μηχανισμό, αφετέρου αυτός ο μηχανισμός έπρεπε να διεκπεραιώνει και ένα κατεξοχήν γραφειοκρατικό έργο, όχι ευχάριστο αλλά αναγκαίο. Σε μια οικονομία που λειτουργεί πλέον σχεδιοποιημένα, θα πρέπει να υπολογίσει δηλαδή την λειτουργία όλων των παραγόντων της παραγωγής. Και με δεδομένο ότι οι εργαζόμενοι ως χειρόνακτες παραμένουν οι ίδιοι άμεσα συντελεστής της παραγωγής. Προσέξτε. Αναγκαίος συντελεστής της παραγωγής. Δηλαδή από την ένταση της εργασίας τους, από την ταχύτητα της εργασίας, από τη συνέπεια με την οποία χρησιμοποιούν τις φυσικές τους δυνάμεις, κρίνεται το προϊόν το παραγόμενο. Σε αυτές τις συνθήκες, αντικείμενο διεύθυνσης δεν είναι μόνο το τεχνικό σώμα, ο τεχνικός οργανισμός της παραγωγής, δηλαδή τα μηχανήματα. Όπως καταλαβαίνουμε, αναπόφευκτα αντικείμενο διεύθυνσης, δηλαδή αντικείμενο υπολογισμού του τρόπου χρήσης των δυνάμεών τους, είναι και οι ίδιοι οι άμεσοι εργαζόμενοι. Φανταστείτε στην κλίμακα μιας οικονομίας που έχει χιλιάδες επιχειρήσεις και έχει εκατομμύρια άμεσους χειριστές των μέσων παραγωγής, να μην είναι αντικείμενο υπολογισμού, μέτρησης και με όρους μέσου όρου, κανόνων, με νόρμες, με δείκτες της απόδοσης του άμεσου παραγωγού. Αν δεν γινόταν αυτό, καμία πρόβλεψη για το αναμενόμενο αποτέλεσμα δεν μπορούσε να ισχύσει. Έτσι. Καμία σχεδίαση δεν μπορούσε να ισχύσει. Αντικείμενο διεύθυνση λοιπόν σε αυτές τις κοινωνίες αναπόφευκτα ήταν και τα εκατομμύρια των άμεσων παραγωγών. Αλλιώς δεν μπορούσε να λειτουργήσει η σχεδιοποιημένη οικονομία. Και αυτή η πληθώρα των άμεσων χειρονακτών εργαζομένων που υπηρετούν ακόμα τις μηχανές ήταν αντικείμενο διεύθυνσης σε αρκετές περιπτώσεις με στοιχεία αναπόφευκτα και πιθαναγκασμό. Η διεύθυνση δηλαδή ανθρώπου από άνθρωπο, που είναι η υπερπτουσία του γραφειοκρατικού φαινομένου, αυτή είναι η υπερπτουσία του γραφειοκρατικού φαινομένου, η διατήρηση σχέσεων διεύθυνση ανθρώπου από άνθρωπο, ανθρώπων από ανθρώπους. Αυτή η διεύθυνση είχε και στοιχεία αναπόφευκτα πιθαναγκασμό. Γιατί? Που αφοριστικά μετά μπορούμε να το συζητήσουμε. Γιατί όταν η εργασία για αυτούς τους εργαζόμενους είναι μια εξωτερική ανάγκη, είναι άχθος, είναι κάτι δυσβάσταχτο, κάτι που πρέπει να το κάνεις για να επιβιώσεις, αλλιώς δεν μπορείς να επιβιώσεις. Η συνεπής, η πειθαρχημένη διεκπεραίωση των παραγωγικών καθηκόντων, η οποία είναι αναγκαία γιατί αλλιώς καταρρέει όλη η γραμμή παραγωγής, όλο το σύστημα παραγωγής, δεν μπορούσε πάντα να επαφίεται στον ενθουσιασμό των εργαζομένων. Δεν μπορούσε πάντα να επαφίεται σε αυτή την γενική ηθική δέσμευση κλπ. Παρακαλώ, θα θυμηθώ τώρα τη στάση του Τσε Γκεβάρα απέναντι στο ζήτημα αυτό. Ο Τσε είναι μια, εντάξει, αναμφιβόλως ίσως από τις πιο ηρωικές μορφές και σύμβολο βεβαίως στη συνείδησή μας όσον αφορά το ιδανικό. Αλλά όταν αναφέρεται στον αποφασιστικό ρόλο του ηθικού κινήτρου σε μια σοσιαλιστική κοινωνία για να αποδώσουν οι εργαζόμενοι, σαφώς σκέφτεται ουτοπικά. Το λέω έτσι, το λέω με έναν τρόπο ίσως και λίγο προκλητικό, γιατί είναι εμβληματική η αναφορά του Τσε στο ζήτημα της ηθικής, αλλά ωστόσο ήταν μακριά από την πραγματικότητα του 20ου αιώνα. Για τα εκατομμύρια των ανθρώπων που ήταν βουτυγμένα και ολετικά εγκλωβισμένα σε αυτή τη σκληρή πραγματικότητα της μεγάλης βιομηχανικής εργασίας, η οποία για αυτούς ήταν σε πολλές περιπτώσεις και καταστροφική εργασία, καταστροφική για το σώμα και για το μυαλό, χωρίς μόνο με ηθικά κίνητρα, που ήταν και αυτά σημαντικά, πολύ σημαντικά, χωρίς εν μέρει χρήση υλικών κινήτρων, αλλά αν είναι φτωχή η κοινωνία και τα υλικά κίνητρα δεν είναι δεδομένο, θα είναι πολλά, και χωρίς πιθαναγκασμό, με απειλή καταστολής, η κοινωνία αυτή και ο κόσμος αυτός της εργασίας δεν θα μπορούσε να είναι αποδοτικός. Τώρα, υποπτεύεστε αυτά τα ζητήματα, όπως τα θέτω, πόσες τη συζήτηση μπορούν να εγείρουν, αλλά σε όλη τη διαδρομή αυτών των κοινωνιών, ακόμα και στην πιο προηγμένη τη σοβιετική κοινωνία, μέχρι το τέλος της, τα προβλήματα αυτά που προκύπτουν από μια σοσιαλιστική κοινωνία που αναπτύσσεται ακόμα σε αυτή την υλική βάση που δεν την έχει ξεπεράσει, τα προβλήματα αυτά σε διαφορετική κλίμακα ήταν υπαρκτά. Διατηρήθηκαν δηλαδή μέχρι το τέλος της ιστορίας αυτών των πρώτων σοσιαλιστικών κοινωνιών. Τώρα, θα περάσω σε ένα άλλο θέμα που μας ενδιαφέρει επίσης, εξόχως προβληματικό, που δυσκόλεψε πάρα πολύ την πορεία οικοδόμησης του σοσιαλισμού,
που προκύπτει από τις ιδιομορφίες της σχεδίασης και της σχεδιοποιημένης διεύθυνσης της οικονομίας αυτής της κοινωνίας, το οποίο έχει να κάνει με την αστάθεια των σχέδιων, την αβεβαιότητα των σχέδιων. Έχουμε συνηθίσει και καλά κάνουμε να βλέπουμε τα μεγάλα πλεονεκτήματα της σχεδιοποιημένης παραγωγής. Θέλω λίγο εντάχει να τα επισημάνω για να μην φανεί ότι μου δοθεί εντύπωση ότι τα παραγνωρίζω. Μέσω της σχεδιοποιημένης διεύθυνσης παραγωγής, της σχεδιοποιημένης σκόπο κατευθυνόμενης διοχέτευσης των πιο σημαντικών πόρων στους κρίσιμους κλάδους, η Σοβιετική Ένωση έκανε άλλο. Κινήθηκε δηλαδή με πολύ μεγάλη ταχύτητα στους πιο κρίσιμους κλάδους. Δηλαδή, μεγάλοι κλάδοι της οικονομίας που δεν υπήρχαν στη Βυζαντική Ρωσία και δεν θα μπορούσαν να αναπτυχθούν σε συνθήκες εμπορευματικής, καπιταλιστικής οικονομίας, δεν ανέπτυξαν γρήγορα τέτοιους κλάδους άλλες μεγάλες χώρες της περιφέρειας του καπιταλισμού, όπως ο κλάδος των εργαλειομηχανών. Ξέρουμε ότι είναι ο κλάδος που παράγει μέσα παραγωγής. Ο κλάδος των εργαλειομηχανών. Εμφανίστηκε στη Σοβιετική Ένωση μέσω της σχεδιοποιημένης διεύθυνσης οικονομίας. Ο κλάδος της αεροναυπηγικής. Μιας προηγουμένης αεροναυπηγικής. Ο κλάδος, το ενιαίο ενεργειακό δίκτυο. Ο κλάδος της ηλεκτρονικής, μετά τον πόλεμο στη Σοβιετική Ένωση. Ο κλάδος της πυρηνικής τεχνολογίας. Αυτοί οι κλάδοι που επέτρεπαν στη Σοβιετική Ένωση να παρακολουθεί την τελευταία λέξη της τεχνολογίας των καπιταλιστικών χωρών, δεν θα μπορούσαν να αναπτυχθούν σε μια χώρα που δεν ανήκε στον πυρήνα των πιο ανεπτυγμένων υπερελιστικών δυνάμεων σε συνθήκες εμπορευματικής οικονομίας. Αυτά ήταν τα πλεονεκτήματα του σχεδίου. Όμως, μια οικονομία που αναπτύσσεται μέσω της σχεδιοποιημένης διεύθυνσης θα πρέπει, για να είναι τα σχέδια αποτελεσματικά, θα πρέπει να είναι ακριβή. Έτσι, να είναι ακριβή. Η ακρίβεια δηλαδή, φανταστείτε, μέσω σχεδίου ρυθμίζεται πριν ξεκινήσει το νέο στάδιο της παραγωγής μια πληθώρα αλληλεπιδράσεων μεταξύ των επιχειρήσεων. Ας το φανταστούμε αυτό. Πληθώρα αλληλεπιδράσεων. Δηλαδή, εγώ θα δώσω σε αυτή την επιχείρηση πρώτες ύλες, θα πάρω από κάποια άλλη ανταλλακτικά, θα δώσω σε κάποια άλλη μέσα παραγωγής κλπ. Φανταστείτε μια πληθώρα αλληλεπιδράσεων. Όταν αυτή η πληθώρα των αλληλεπιδράσεων, οι περισσότερες από αυτές τις αλληλεπιδράσεις, πρέπει να καταγραφούν, να προλεφθούν και να συμφωνηθούν, να γίνουν αντικείμενο συμφωνίας, εδώ εξαιρετικά κρίσιμο για να είναι ακριβείς αυτές οι συμφωνίες, αυτές οι ρυθμίσεις, εξαιρετικά κρίσιμο στοιχείο είναι η ακριβής πληροφόρηση, η ακριβέστατη, όσο το δυνατόν πιο ακριβής πληροφόρηση για τις δυνατότητες των επιχειρήσεων και τις ανάγκες τους. Έτσι. Θα πρέπει δηλαδή, για να είναι τα σχέδια υλοποιήσιμα, οι προβλέψεις των σχεδίων να αντιστοιχούν σε μια πραγματική κατάσταση. Δηλαδή, το να γνωρίζεις ποια είναι η πραγματική κατάσταση της οικονομίας, εδώ, με όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ακρίβεια. Είναι κρίσιμο για τη διασφάλιση της αποτελεσματικότητας των σχεδίων. Όμως, όσο στην οικονομία, όσο στην παραγωγή διατηρείται ένας μεγάλος όγκος χειρονακτικής εργασίας, το λέω επενδυτικά, όσο ακόμα δεν έχει αυτοματοποιηθεί η παραγωγή, όσο ακόμα διατηρείται ένας μεγάλος όγκος ανθρώπινων δυνάμεων, σωματικών δυνάμεων. Σε πάρα πολλούς κλάδους, στη γεωργία κυριαρχούσε η χειρονακτική εργασία, στις μεταφορές, σε πάρα πολλούς κλάδους. Όσο σε ορισμένους κλάδους οι συνθήκες παραγωγής, πέρα από τα μέσα παραγωγής, υπάρχει και το ζήτημα των συνθηκών παραγωγής, επηρεάζονται από τη φύση, στη γεωργία για παράδειγμα, από το κλίμα, στη γεωργία, στις μεταφορές, αλλά και στη βιομηχανία. Όσο ακόμα στην παραγωγή υπάρχουν φυσικές δυνάμεις που δεν έχουν υποταχθεί ακόμα, δεν έχουν ελεγχθεί, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι διαχειρίσιμες από την κοινωνία και δεν είναι προβλέψιμες, οι πληροφορίες για την κατάσταση της οικονομίας δεν μπορούν ποτέ να είναι ακριβείς. Εκεί όπου υπήρχε δηλαδή στις παραγωγικές μονάδες, όπου υπήρχε μεγάλος όγκος χειρονακτικής εργασίας, ποτέ οι εκτιμήσεις για τις δυνατότητες παραγωγικές και τις προοπτικές αυτών των μονάδων δεν ήταν ακριβείς. Ή αντιθέτως, ήταν εξαιρετικά ανακριβείς. Η σχεδιοποίηση, ξέρετε, της πρώτης σοσιαλιστικής οικονομίας ήταν πάντα ένα εξαιρετικά δύσκολο εγχείρημα. Δύσκολο, πολύ πιο δύσκολο από ό,τι καμία φορά μέσα στην δική μας ιδεολογική δραστηριότητα αντιλαμβανόμασταν και προβάλλαμε. Τα σχέδια ήταν στην πλειονότητά τους ασταθή, γνώριζαν μεγάλες ανισορροπίες και αυτό που συνέβαινε, επειδή είχαμε κοινωνικοποίηση των μέσων παραγωγής, άρα υπήρχε η δυνατότητα να λαμβάνονται κρίσιμες αποφάσεις για το ποιοι κλάδοι θα ευνοηθούν. Αυτό που συνέβαινε είναι σε κάθε περίπτωση ανισορροπίας να διασφαλίζεται τουλάχιστον η διαρκής υποστήριξη των κρίσιμων των στρατηγικών κλάδων. Πράγματι. Γι' αυτό επέτρεπε στη Σοβιετική Ένωση να επιβιώνει, να αντιπαρατίθεται στις υπερελιστικές δυνάμεις και να εξελίσσεται. Όμως το κόστος ήταν μεγάλο. Το
κόστος ήταν μεγάλο, γιατί εκεί όπου υπήρχαν ανισορροπίες στα σχέδια, εκεί όπου τα σχέδια δεν ήταν ακριβή, δεν υλοποιούνταν, αυτό σημαίνει ότι αρκετοί κλάδοι έμεναν πίσω. Και υπήρχε ανισορροπία μεγάλη στην ανάπτυξη των κλάδων της Σοβιετικής Ένωσης. Και αυτό δεν αφορά μόνο μετά τον πόλεμο ή μετά την οικονομική μεταρρύθμιση του 1965, αυτό ίσχυε πάντα. Μεγάλη ανισορροπία, πολλές φορές μεγάλη απόσταση μεταξύ των δικτών και των εντολών του κεντρικού οικονομικού σχεδιασμού και των αποτελεσμάτων, και η συνέπεια αυτού το διαρκές πρόβλημα της σοβιετικής οικονομίας, η τροφοδοσία, ο εφοδιασμός των επιχειρήσεων και του καταναλωτικού κοινού. Μεγάλο πρόβλημα. Πάντα. Ως συνέπεια αυτής της αδυναμίας του σχεδιασμού, της αδυναμίας να υπάρχει ακριβής γνώση της κατάστασης και οι ρυθμίσεις, οι προβλέψεις, οι δείκτες να αντιστοιχούν σε υπαρκτές δυνατότητες. Διαρκές μέλημα των επιχειρήσεων από την εποχή του 30 είναι να δημιουργήσουν μεγάλο στόκ από πρώτες ύλες, ανταλλακτικά κλπ. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις πότε η επιχείρηση που θα πρέπει να σου παραδώσει αυτά που προβλέπονται από το πλάνο να σου παραδώσει πρώτες ύλες κλπ. Θα σου το κάνει. Δεν ξέρεις να το κάνει και σε ποια κατάσταση θα το κάνει. Και βεβαίως αυτές οι διαρκείς μεγάλες ανισορροπίες στον εφοδιασμό του. Τα τεράστια προβλήματα στην ικανοποίηση που σχετίζονται άμεσα με την ικανοποίηση μαζικών αναγκών. Οι οποίες διατηρούνται διαρκώς, και όταν ακόμα στη Σοβιετική Ένωση θα εμφανιστεί μεγάλη μαζική παραγωγή καταναλωτικών αγωγών, δεν υπάρχει στη δεκαετία του 50. Το εμφανίζεται στη δεκαετία του 60 και μετά. Στρέφονται στη μαζική παραγωγή καταναλωτικών αγαθών, τα προβλήματα με τον ανεφοδιασμό και όταν ακόμα παράγουν προϊόντα, υπάρχουν τεράστια προβλήματα με την ακριβή ρύθμιση, τη σχεδιοποιημένη ρύθμιση των χρονοδιαγραμμάτων της παράδοσης, των αποστολών, της κατανομής των προϊόντων κλπ. Μεγάλες ανισορροπίες. Αυτό τώρα καταλαβαίνετε τι συνέπειες έχει στην κοινωνία, στις ροές της κοινωνίας. Παρατεταμένες συνέπειες, αρνητικές. Ένα ακόμη σχόλιο θα κάνω επί αυτού και θα περάσουμε μετά σε ένα ακόμη μεγάλο θέμα που αντιμετώπισαν αυτές οι κοινωνίες. Έτσι λοιπόν, ο κεντρικός σχεδιασμός αντιμετωπίζει αντικειμενικά αυτά τα προβλήματα, γιατί όσο διατηρείται η χειρονακτική εργασία, ένας υποκειμενικός, κατεξοχήν υποκειμενικός παραμέσης στην παραγωγή, σε μεγάλη κλίμακα, αυτό αφορά τη δραστηριότητα εκατομμυρίων εργαζομένων, όσο ειδικά σε ορισμένους τομείς όπως ήταν η γεωργία, θέλω να τονίσω όλη η γεωργία του 20ου αιώνα και των ανεπτυγμένων καπιταλιστικών χωρών, δεν είναι σε θέση να ξεπεράσει την κυριαρχία καθαρά ανεξέλεκτον από την κοινωνία φυσικών δυναμών. Μόνο, ενδεχομένως το λέω με κάθε επιφύλαξη, αλλά είναι ένα καινούργιο φαινόμενο, μόνο πράγματα που βλέπουμε πλέον στον 21ο αιώνα, και κυρίως προέρχονται από διαστημικές τεχνολογίες, η αεροπονία, τέτοια αντιμετώπιση της, που είναι ένα άλλο περίπτωση, είναι μια άλλη κατάσταση, ενδεχομένως να μας παραπέμπει σε μια προοπτική μετασχηματισμού των φυσικών όρων ή ελέγχου των φυσικών όρων σε τέτοιους τομείς, ώστε να μπορούμε να μιλάμε για κοινωνικοποίηση, αυθεντική κοινωνικοποίηση και σχεδιοποιημένη παραγωγή. Και βεβαίως στη Σοβιετική Ένωση το ζήτημα της σχεδιοποίησης οξύθηκε ιδιαίτερα μετά τον πόλεμο. Μετά την ολοκλήρωση της αποκατάστασης των απολειών του πολέμου και στο τέλος του 1950, γιατί βρέθηκαν μπροστά σε μια κατάσταση τεράστιου αριθμού επιχειρήσεων. Βρέθηκε πρέπει να είναι κάπου 200.000 επιχειρήσεις στην Σοβιετική Ένωση, μικρές μεγάλες. Ένας όγκος πολύ μεγάλος συγκριτικά με τα πρώτα πενταετή πλάνα, χωρίς τα κεντρικά όργανα σχεδίασης να έχουν επαρκείς, μιλάμε για μια κοινωνία πρώτης των τεχνολογιών πληροφορικής, που δεν είχαν ακόμα ανακτηθεί, έτσι, δεν υπάρχουν όλα αυτά. Χωρίς τα κεντρικά όργανα να έχουν τους απαραίτητους μηχανισμούς για την συγκέντρωση πληροφοριών για όλες αυτές τις επιχειρήσεις, για την υλοποίηση των απαραίτητων αναγκαίων υπολογισμών, πληθώρας υπολογισμών, και βεβαίως για την εκπόνηση αποτελεσματικών σχέδιων. Εκεί στο τέλος του 50 είναι εμφανές ότι πλέον τα κεντρικά όργανα δυσκολεύονται πάρα πολύ να διευθύνουν αυτή την οικονομία. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα του υπαλληλικού σοσιαλισμού. Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και επίσης να πω το εξής, με αυτό θα σταματήσω σε ό,τι αφορά το σχεδιασμό της οικονομίας. Αν υπάρξουν ερωτήσεις θα προσπαθήσω να απαντήσω. Η σχεδιοποίηση της οικονομίας και πριν αλλά και από τότε και μετά διατηρεί τον εκτατικό χαρακτήρα. Είναι μια σχεδιοποίηση που δίνει έμφαση κυρίως σε ποσότητες, αδυνατεί δηλαδή να σχεδιοποιήσει και να διευθύνει σχεδιοποιημένα την τεχνολογική καινοτομία. Κεντρικά δηλαδή, συγκεντρωμένα. Είναι ένα σχέδιο που δίνει έμφαση σε ποσοτικούς δείκτες, κυρίως μετράει ποσοτικούς δείκτες, μετράει ποσότητες, σε φυσικά μεγέθη, σε αξιακά μεγέθη, αλλά μετράει ποσότητες. Και ο εκτατικός χαρακτήρας αυτής της σχεδιοποίησης έχει να κάνει με το εξής. Κυρίως
σχεδιάζουν την ανάπτυξη του όγκου του παραγόμενου προϊόντος δια της επέκτασης παραγωγής. Ανέγερση καινούργιων εργοστασίων, λίγο πολύ με τη νέα τεχνολογία, επέκταση των υποδομών των μονάδων που ήδη υπάρχουν. Έχει δηλαδή μια εκτατική διάσταση. Το λέω λίγο αφοριστικά. Η Σοβιετική Ένωση δεν κατάφερε να αναπτύξει ένα σύστημα σχεδιοποιημένης διεύθυνσης οικονομίας κατάλληλο για εντατική ανάπτυξη. Δηλαδή για ανάπτυξη μέσω της διαρκούς τεχνολογικής καινοτομίας. Η συγκεντρωτική σχεδιοποιημένη διεύθυνση που είχε αναπτυχθεί η Σοβιετική Ένωση, το μοντέλο αυτό δεν ήταν κατάλληλο για την εντατική ανάπτυξη. Δηλαδή την διαρκή τεχνολογική καινοτομία, τη γρήγορη ενσωμάτωση επιστημονικών επιτευγμάτων στην παραγωγή, την έμφαση στην εξοικονόμηση πόρων και όχι στη σπατάλη πόρων, την έμφαση στη σμίκρηση της παραγωγής και όχι στη διόγκωση της παραγωγής. Αυτό δεν μπορούσα να το καταφέρω. Θα περάσω και για να θα περάσω σε ένα ακόμη επίμαχο θέμα που αντιμετώπισε η οικοδόμηση σοσιαλιστικών σχέσεων στις συνθήκες του 20ου αιώνα, αυτό των εμπορευματικών σχέσεων της αγοράς. Το ξέρετε, δηλαδή, είμαι σίγουρος ότι σε κάποια διαβάσματά σας κλπ. Το έχετε υπόψη προφανώς ότι αυτές οι κοινωνίες επιχείρησαν να υπερβούν τις εμπορευματικές χρηματικές σχέσεις και από ένα σημείο και μετά άρχισαν σιγά σιγά να επιστρέφουν σε αυτές. Έτσι, άρχισαν να επιστρέφουν σε αυτές. Όχι στην Περιστρόικα. Έτσι, μια πρώτη προσπάθεια έγινε πιο ισχυρή το 1965 με την περιβόητη μεταρρύθμιση 20. Τώρα, οι εμπορευματικές χρηματικές σχέσεις. Εδώ αυτό το φαινόμενο, ξέρετε, στο σοσιαλισμό. Σε ποια κλίμακα υπάρχουν, με ποια μορφή υπάρχουν, σε ποια μορφή διατηρούνται, σε ποια μορφή θα πρέπει να ξεπεραστούν, ήταν ένα δύσκολο θέμα. Και μεταξύ μας, το λέω υπενικτικά αυτό, ίσως για να προκαλέσω κάποια ερώτηση, οι κλασικοί του Μαρξισμού δεν ήταν σε θέση να το αντιμετωπίσουν. Δηλαδή, η εικόνα που βλέπουμε από τον Μάρξ και τον Έγκελς είναι ότι μια σοσιαλιστική επανάσταση, σε συνθήκες που φαντάζονται οι ίδιοι τις ανεπτυγμένες τότε χώρες, ανεπτυγμένες τότε το 19ο αιώνα βιομηχανικές χώρες, οι οποίες ήταν σαφώς πιο χαμηλό επίπεδο ανάπτυξη από τη βιομηχανική ανάπτυξη της Σοβιετικής Ένωσης του 50 και του 60, έτσι. Φαντάζονταν λοιπόν οι κλασικοί του Μαρξισμού ότι αυτές οι κοινωνίες θα είναι κοινωνίες μη εμπορευματικές. Ότι την επόμενη μέρα της Επανάστασης, με την κοινωνικοποίηση των μέσων παραγωγής, την υιοθέτηση ενός τρόπου σχεδιοποιημένης διεύθυνσης της οικονομίας, το χρήμα θα εξαφανιστεί. Θα φθήνει, εν πάση περιπτώσει, η οικονομία δεν θα είναι εμπορευματική, δεν θα υπάρχουν εμπορευματικές ανταλλαγές. Αυτή η ιδέα τώρα δεν είναι κατηγορώ τους κλασικούς του Μαρξισμού. Η σκέψη του Μάρξ και του Έγκελς δεν ήταν η σκέψη προφητών που ούτε οι ίδιοι το επιχείρησαν αυτό άλλωστε. Με τις δηλώσεις που κάνουν προσπαθούν να ανιχνεύσουν το μέλλον, ένα μέλλον όμως που δεν υπάρχει ακόμα, δεν το βλέπουν. Κάνουν υποθέσεις στην ουσία. Υποθέσεις. Έτσι. Δεν ήταν παντογνώστες. Αυτή όμως μια δογματική ανάγνωση των κλασικών του Μαρξισμού παγίδευσε τους επαναστάτες. Παγίδευσε και στη Ρωσία, τους παγίδευσε με ένα πολύ πιο αριστερίστικο τρόπο και στην Κίνα και σε άλλες χώρες. Δεν είναι τυχαίο ότι προσπάθησαν αρχικά να αναπτύξουν μια πλήρως μη εμπορευματική οικονομία. Είναι η εποχή του πολεμικού κομμουνισμού. Όπως δηλώνει ο ίδιος ο Λένιν, η πολιτική αυτή ήταν αδιέξοδη και καταστροφική, ότι τους οδηγούσε σε ήττα. Γι' αυτό και στρέφονται στη νέα οικονομική πολιτική που προσπαθούν, και αυτό σημαίνει παλινοδίες βεβαίως, προσπαθούν να αποκαταστήσουν τις εμπορευματικές σχέσεις σε ένα σοσιαλιστικό πλαίσιο, όχι ως καπιταλιστικές εμπορευματικές σχέσεις. Στη δεκαετία του 30 πάλι με τα πενταετή σχέδια προσπαθούν τρόποντι να ξαναγυρίσουν σε πολιτικές του πολεμικού κομμουνισμού. Και δεν είναι τυχαίο στη δεκαετία του 30 επανεμφανίζονται στη Σοβιετική Ένωση ιδέες οικονομολόγων που λένε ότι πολύ σύντομα θα εξαφανίσουμε το χρήμα, θα εξαφανίσουμε την πώληση προϊόντων, θα πάμε σε κατανομή προϊόντων, ότι στον κρατικό τομέα, δεκαετία του 30, ότι στον κρατικό τομέα οι επιχειρήσεις δεν μπορούν να έχουν ανταλλαγές μεταξύ τους. Απλά θα έχουμε τι, ένα προσχεδιασμένο καταμερισμό των προϊόντων. Παράγω αυτά και ξέρω που θα τα πάω. Δεν μπορούμε να έχουμε ανταλλαγές, ούτε πληρωμές, ούτε τίποτα. Δυστυχώς οι κοινωνίες αυτές, και ξέρετε πολύ καλά ότι υπήρξαν και εξαιρετικά αριστερίστικες υπερβολές. Δεν λέω ότι ήταν κακόβουλοι, ήταν από άγνοια περισσότερο. Ήταν ένας πρωτόγνωρος δρόμος. Βιάστηκαν όμως, βιάστηκαν πάρα πολύ να ξεπεράσουν τις εμπορευματικές χρηματικές σχέσεις, οι οποίες κατ' εμέ διατηρήθηκαν έτσι κι αλλιώς. Διατηρήθηκαν είτε ως νόμιμες είτε ως παράνομες εμπορευματικές σχέσεις αναπόφευκτα. Σε αυτό το θέμα θα ήθελα να κάνω επί αυτού του θέματος, επειδή είναι από τα πιο σημαντικά, ίσως από τα πιο μεγάλα προβλήματα που αντιμετώπισε ο υπαρκτός Σοβιετικού. Πολύ μεγάλα προβλήματα. Και αν θέλετε, ίσως το λέμε πολύ έτσι θλιβερή διάθεση, έσπασε τα δόντια εκεί πέρα. Οι εμπορευματικές χρηματικές σχέσεις διατηρήθηκαν σε δύο επίπεδα. Σχέσεις αγοράς-πώλησης δηλαδή. Πρώτον, στη σχέση μεταξύ παραγωγών και καταναλωτών. Γιατί το παραγόμενο προϊόν που προορίζεται ως το παραγόμενο κοινωνικό προϊόν που προορίζεται για κατανάλωση δεν μπορούσε να πηγαίνει στους καταναλωτές
με βάση τις ανάγκες τους. Δεν υπήρχε τέτοια επάρκεια ποσοτικά και ποιοτικά τέτοιων προϊόντων, τέτοια μεγάλη παραγωγή, ώστε να ξέρουμε από την αρχή ποιες είναι οι ανάγκες και να ικανοποιούμε τις ανάγκες. Πήγαινε στους καταναλωτές ως εμπόρευμα. Και εκεί λειτουργούσαν οι νόμοι της προσφοράς και της ζήτησης. Δηλαδή τα παραγόμενα καταναλωτικά αγαθά ήταν εμπορεύματα, αναπόφευκτα εμπορεύματα. Δεν μπορούσαν να πουληθούν, να διοχετευτούν στους καταναλωτές με βάση τις ανάγκες των ανθρώπων. Οι κοινωνίες δεν μπορούσαν ακόμα να ικανοποιούν ανάγκες. Άρα το αγόραζες στον βαθμό που μπορούσες να έχεις τα απαραίτητα χρήματα. Που δούλευες δηλαδή και έπαιρνες τον κατάλληλο μισθό. Και αγόραζες αυτό που σου επέτρεπε ο μισθός σου να αγοράσεις. Δεν ισχύει μόνο αυτό στις χώρες αυτές, το λέει υπενητικά. Ισχύει και τα κοινωνικά ταμεία κατανάλωσης και ορισμένα αγαθά. Και αυτό δείχνει πραγματικά τον εξόχως σοσιαλιστικό χαρακτήρα τους. Ορισμένα κρίσιμα αγαθά πήγαιναν στους καταναλωτές όχι ως εμπορεύματα. Η στέγη, τα φάρμακα, τα παιδικά ρούχα, ορισμένα κρίσιμα αγαθά και βέβαια τα επιδοτούμενα τρόφιμα. Εκεί ο τελικός καταναλωτής τα έπαιρνε αυτά ως κοινωνικά αγαθά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Η εκπαίδευση οπωσδήποτε, η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Αλλά ένας μεγάλος όγκος λοιπόν προϊόντων, τα προοριζόμενα για κατανάλωση αγαθά, είναι εμπορεύματα. Αυτό τώρα επηρεάζει και την παραγωγή. Τώρα μεταξύ μας, γιατί ήταν εμπορεύματα, συν τις άλλες και γιατί ποτέ στις συνθήκες του 20ου αιώνα οι παραγωγοί δεν μπορούσαν να ξέρουν ακριβώς τη ζήτηση των καταναλωτών. Δεν μπορούσαν να την ξέρουν. Μπορούσαν με έμεσους τρόπους να την υπολογίσουν, αλλά δεν μπορούσαν να ξέρουν ποια είναι η ζήτηση. Τώρα, διατηρήθηκαν όμως οι εμπορευματικές, χρηματικές σχέσεις και μεταξύ των επιχειρήσεων και μεταξύ των επιχειρήσεων του κρατικού τομέα. Σε μια περίοδο, σε ορισμένες περιόδους όπου αυτές οι σχέσεις απαγορεύονταν, οι επιχειρήσεις του κρατικού τομέα συνέχιζαν να έχουν παράτυπες ανταλλαγές. Γιατί? Για να υλοποιήσουν το πλάνο. Οι ανταλλαγές αυτές έχουν εμπορευματικό χαρακτήρα, όχι απαραίτητα χρηματικό, θυμίζουν πρωτόγονες εμπορευματικές ανταλλαγές. Έχουν τη μορφή του αντιπραγματισμού, τον barter. Σου δίνω αυτά και θα μου δώσεις αυτά. Σου δίνω δηλαδή αυτές τις προτασίες, θα μου δώσεις αυτά τα ανταλλακτικά. Άτυπες, εκτός του πλάνου, μη προβλέψιμες από το πλάνο, ανταλλαγές μεταξύ των επιχειρήσεων. Υπάρχουν στη δεκαετία του 30. Υπάρχουν στη δεκαετία του 40, του 50, του 40 είναι λίγο δύσκολο με τον πόλεμο, αλλά υπάρχουν και τότε. Και μετά περνάνε σε μια άλλη φάση. Γιατί γίνονται αυτά? Ακριβώς γιατί το πλάνο δεν είναι ακριβές. Ακριβώς γιατί το πλάνο δεν μπορεί να υποστηρίξει, να προβλέψει όλες τις σχέσεις που θα πρέπει να αναπτύξουν οι επιχειρήσεις μεταξύ τους για να υλοποιήσουν τους στόχους. Οι επιχειρήσεις, εκεί που το πλάνο τις κρεμά, εκεί που το πλάνο δεν προβλέπει τις ανάγκες τους, καταφεύγουν σε άτυπες ανταλλαγές. Σε άτυπες ανταλλαγές μεταξύ των, τονίζω αυτό, άτυπες ανταλλαγές. Άρα δηλαδή στοιχεία εμπορευματικών σχέσεων υπάρχουν σε όλη τη διάρκεια της Σοβιετικής Ένωσης. Δεν είναι καπιταλιστικές. Έτσι. Δεν είναι πάντα χρηματικές. Είναι πρωτόγονες μορφές εμπορευματικής ανταλλαγής. Έχουν τη μορφή του αντιπραγματισμού. Αλλά υπάρχουν. Βεβαίως, από ένα σημείο και μετά, οι εμπορευματικές σχέσεις μεταξύ των επιχειρήσεων αρχίζουν να αναπτύσσονται επίσημα, αλλά αρχίζουν να αναπτύσσονται και σε μεγαλύτερη κλίμακα παράνομα. Δηλαδή, μετά τον πόλεμο και ειδικά στο μέσο της δεκαετίας του 60, αρχίζει να επιτρέπεται ένα πλαίσιο εμπορευματικών ανταλλαγών μεταξύ των επιχειρήσεων. Δηλαδή, επιχειρήσεις, αγροτικές μονάδες, εργοστάσια κλπ. Αρχίζουν να αγοράζουν ένα μέρος των εξαρτημάτων, των μέσων παραγωγής, των πρώτων υλών και να πουλούν το προϊόν τους μεταξύ τους. Αυτό γίνεται γιατί πλέον, σας είπα, αναγνωρίζουν, όχι ότι δεν θέλω αυτή τη στιγμή δεν διατυπώνω την προσωπική μου άποψη επί αυτού, αν θα έπρεπε να γίνει και τι θα έπρεπε να γίνει. Αλλά τα κεντρικά όργανα σχεδιασμού αναγνωρίζουν ότι δεν μπορούν να προβλέψουν και σχεδιοποιημένα να διευθύνουν όλες τις σχέσεις μεταξύ των επιχειρήσεων που γίνονται εκατομμύρια. Φανταστείτε, όσο αυξάνει ο αριθμός των επιχειρήσεων, κάθε επιχείρηση έχει εκατοντάδες μορφές αλληλεπιδράσεων με άλλες επιχειρήσεις. Από τη στιγμή που το κεντρικό σχέδιο δεν μπορεί να τα προβλέψει και να τα διευθύνει, τι κάνουν? Αναγνωρίζουν στις επιχειρήσεις την αυτονομία να κάνουν τις δικές τους συμφωνίες, τα δικά τους συμβόλαια και τις δικές τους εμπορικές ανταλλαγές. Έτσι. Εκεί λοιπόν στη δεκαετία του 60, στο μέσο της δεκαετίας του 60, έχουμε ανάπτυξη των εμπορευματικών σχέσεων και επισήμως, αλλά σιγά σιγά αρχίζουν να διωγγώνονται οι εμπορευματικές σχέσεις της παραοικονομίας. Ένα επίσης πολύ κρίσιμο φαινόμενο, κρίσιμο για την τελική ήττα αυτών των κοινωνιών. Ένα απλό στοιχείο να σας πω. Το 1980, στη δεκαετία του 80, το 20 με 25% του ΑΕΠ της Σοβιετικής Ένωσης είναι ένα προϊόν, ένα σύνολο προϊόντων που διακινούνται στην παραοικονομία, στην μαύρη. Το 20 με 25% του ΑΕΠ της Σοβιετικής Ένωσης. Το 1974, 17 με 20 εκατομμύρια Σοβιετικών πολιτών δραστηριοποιούνται στην παραοικονομία. Και θα σας πω μετά τι δραστηριότητες είναι αυτές. Το 1989, 30 εκατομμύρια Σοβιετικών πολιτών εργάζονται στη σκιώδη οικονομία.
Τι είναι αυτό τώρα? Είναι κάτι που υπάρχει ανεξαρτήτως του σχεδίου. Δεν μπορεί να το ελέγξει το σχέδιο. Ούτε κεντρικά όργανα ελέγχου και διεύθυνση της οικονομίας. Υπάρχει de facto μπορεί να υπάρχει. Δηλαδή, οι παράνομες εμπορευματικές σχέσεις στη Σοβιετική Ένωση, οι οποίες έπαιξαν κρίσιμο ρόλο για την ανατροπή του καθεστώτος, προέκυψαν ανεξέλεγκτα. Στα κενά του σχέδιου, στα σημεία εκείνα που ήταν αδύναμο το σχέδιο να ρυθμίσει την οικονομία. Και αφορούσαν δραστηριότητες, πρώτα απ' όλα ατομικών υπηρεσιών, ευρύ φάσμα ατομικών υπηρεσιών, υπηρεσίες επισκευής, διόρθωσης, επιδιόρθωσης, υπηρεσίες ιατρικές, υπηρεσίες εκπαιδευτικές, ατομικές επαγγελματικές δραστηριότητες που γίνονται παράλληλα. Αλλά η παραοικονομία έχει και άλλες μορφές. Σιγά σιγά παίρνει τη μορφή της διοχέτευσης προϊόντων των κρατικών επιχειρήσεων στη μαύρη αγορά. Οι κρατικές επιχειρήσεις μπορούν και υλοποιούν τους στόχους του πλάνου, άρα είναι εντάξει με το πλάνο, και συνάμα, επειδή το πλάνο δεν μπορεί να έχει και τα κεντρικά όργανα ακριβή εικόνα των δυνατοτήτων των επιχειρήσεων, τι πραγματικά κάνουν οι επιχειρήσεις ή αρκετές επιχειρήσεις, τμήματα των επιχειρήσεων, διοχετεύουν μέρος των προϊόντων τους σε παράνομα εμπορικά δίκτυα. Και παίρνουν χρήματα γι' αυτό. Η παραοικονομία παίρνει και μια άλλη μορφή. Εμφανίζονται, δημιουργούνται, και αυτό έχει και στοιχεία μικροεπένδυσης. Σε κρατικές επιχειρήσεις δημιουργούνται τμήματα προοριζόμενα από την αρχή για την παραοικονομία. Δηλαδή τμήματα που δεν τα ελέγχει το πλάνο, δεν τα βλέπει το πλάνο, είναι σκιώδη τμήματα. Τα οποία όμως λειτουργούν από την αρχή με χρήμα που επενδύεται σε αυτά τα τμήματα, με χρήμα μαύρο, με χρήμα από την παραοικονομία. Λειτουργούν από την αρχή για τις ανάγκες της παραοικονομίας. Η παραοικονομία έχει και άλλες μορφές, έχει και τις μορφές της συστηματικής κλοπής από οργανισμούς εφοδιασμού, οργανισμούς εμπορικούς της Σοβιετικής Ένωσης, συστηματικής κλοπής μέρους του παραγόμενου προϊόντος, πώς αυτό να φαίνεται, και διοχέτευσής του στη μαύρη αγορά. Είναι ένα ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων που έχουν πλέον στοιχεία εμπορευματικής δραστηριότητας, τα οποία δεν μπορεί να ελέγξει το ΣΥΕΚ. Και εδώ, όπως καταλαβαίνετε, εμφανίζονται κοινωνικές δυνάμεις, οι οποίες σιγά σιγά οργανώνονται, διεισδύουν στον κρατικό μηχανισμό. Δηλαδή η παραοικονομία στη Σοβιετική Ένωση δεν μένει σε ένα περιθώριο μόνο, αλλά από τη δεκαετία του 70 αρχίζει να διεισδύει στον κρατικό μηχανισμό, να εξαγοράζει μέρος του κρατικού μηχανισμού για να μπορεί να κάνει τις δουλειές της. Η διόγκωσή της, τα κεφάλαια που αρχίζει να διαχειρίζεται είναι μεγάλα και της επιτρέπουν με ρωμαλαίο, με αποφασιστικό τρόπο να εξαγοράζει μέρος του κρατικού μηχανισμού. Και προκύπτει στη δεκαετία του 70 πλέον με σαφήνεια, αυτό στη δεκαετία του 80 είναι πλέον εμφανέστατο. Μία σύζευξη τέτοιων δυνάμεων με μέρος του διοικητικού μηχανισμού. Αυτές οι δυνάμεις της σκιώδους στη συνεργασία, προφανώς σε επαφή και συνεργασία με τη διεφθαρμένη γραφειοκρατία, με ένα διεφθαρμένο τμήμα του κρατικού μηχανισμού. Επίσης, σε συνάρτηση με έναν πληθυσμό που έχει βιώσει, έχει εμπειρία συγκεκριμένων αδιεξόδων της σοσιαλιστικής κοινωνίας. Τα αδιέξοδα αυτά εξαιρετίζονται και με την αδυναμία του ίδιου του κυβερνώντος κόμματος να αναδείξει άλλες πολιτικές, διαμορφώνουν ένα εξαιρετικά ευνοϊκό περιβάλλον για την νίκη της αντεπανάστασης. Θέλω να τονίσω και μιλάω χωριστικά, θα πηγαίνω προς το τέλος, δεν θέλω να συνεχίσω για αυτό. Η νίκη της αντεπανάστασης στη Σοβιετική Ένωση και στις άλλες χώρες προέκυψε ως συνέπεια της διόγκωσης, της ενίσχυσης, της διεύρυνσης εσωτερικών δυνάμεων, οι οποίες εμφανίστηκαν και αναπτύχθηκαν στη βάση υπαρκτών αναπόδραστων αντιθέσεων στις συνθήκες του 20ου αιώνα. Αντιθέσεων που θα έπρεπε να ελέγχονται, θα έπρεπε να αποτελούν αντικείμενο σταδιακής υπέρβασης. Από μία στιγμή και μετά από αυτό δεν ήταν εφικτό. Οι αντιθέσεις αυτές άρχισαν να λειτουργούν υπέρ της ανατροπής του σοσιαλισμού και εκφράστηκαν με τη διαμόρφωση συγκεκριμένων δυνάμεων. Έτσι, που συνειδητοποίησαν ότι το συμφέρον τους είναι ακριβώς συνίσταται στην ανατροπή αυτού του καθεστώτος. Γι' αυτό και αυτά τα καθεστώτα μπορεί να είχαν και να έδιναν μια εικόνα παραλυταμένης παρακμής και αδιαξόδου και η εξέλιξή τους μπορεί να φαίνεται ως κατάρρευση, αλλά σαφέστατα η τύχη αυτών των καθεστώτων είχε και στοιχεία ανατροπής. Είχε και στοιχεία δηλαδή δράσης, συνειδητότατης δράσης εσωτερικών δυνάμεων, με την υποστήριξη βεβαίως, την πολύ ισχυρή υποστήριξη και του ξένου παράγοντα. Δύο-τρία πραγματάκια έτσι για να ολοκληρώσω το θέμα αυτό, για τη συνείδηση των ανθρώπων που οικοδόμησαν τις πρώτες σοσιαλιστικές κοινωνίες. Έχουμε υπόψη βεβαίως τις ηρωικές στιγμές οικοδόμησης των πρώτων σοσιαλιστικών κοινωνιών. Μπορώ να πω πολλά για αυτήν την περίοδο, αλλά όπως καταλάβατε πέρασα αμέσως στα δύσκολα θέματα. Έτσι.
Υπάρχει το ηρωικό στοιχείο, υπάρχει αφοσίωση στο σοσιαλισμό, υπάρχει ικανοποίηση, η μαζική ικανοποίηση ανθρώπινων αναγκών. Υπάρχει ανάπτυξη ισχυρών συντροφικών σχέσεων, σχέσεων αλληλεγγύης στις χώρες αυτές. Υπάρχουν μεγάλες τιμές, κορυφαίες τιμές δοκιμασίας του καθεστώτος, ο μεγάλος πατριωτικός πόλεμος, που το καθεστώς σε πολύ μεγάλη απειλή απέναντι σε έναν εξαιρετικά ισχυρό εχθρό νικά, γιατί σύν τις άλλες έχει και μια τεράστια συσπήρωση της κοινωνίας, μεγάλη συσπήρωση της κοινωνίας. Όχι όλες τις κοινωνίες, αλλά μεγάλο μέρος της κοινωνίας. Συνάμα όμως. Στις συνθήκες αυτές, όσο ακόμα η εργασία χαρακτηρίζεται από αυτές τις αντιθέσεις που ανέφερα, όσο ακόμα εντός αυτής της διατηρούμενης υλικής βάσης η εργασία έχει αυτές τις αντιθέσεις, και συνάμα εντός αυτής της υλικής βάσης εμφανίζονται και σχέσεις παραγωγής μη σοσιαλιστικές και αντισοσιαλιστικές, αναπόφευκτα. Η συνείδηση των ανθρώπων δεν θα μπορούσε να είναι μονοσήμαντα σοσιαλιστική. Δηλαδή, προσέξτε, μιλάμε για αντιφάσεις που χαρακτηρίζουν τον κόσμο της εργασίας, είναι μέσα στην εργασία, δεν είναι εκτός της εργασίας. Η γραφειοκρατία, το γραφειοκρατικό φαινόμενο είναι φαινόμενο της εργασίας. Η γραφειοκρατική δραστηριότητα είναι ένα σύνολο διοικητικών δραστηριοτήτων που είναι μέρος των συλλογικών εργασιακών δραστηριοτήτων της κοινωνίας. Δηλαδή, η λειτουργία της γραφειοκρατίας δεν είναι κάτι σαν απόστημα του εργατικού κράτους, κάτι που είναι εκτός εργασίας. Είναι αναγκαίες δραστηριότητες εντός της εργασίας, οι οποίες παραμένουν ακόμα γραφειοκρατικές. Αλλά εντός της εργασίας. Έτσι. Και οι υπόλοιπες αντιφάσεις που αναφέρθηκαν είναι αντιφάσεις που είναι εντός της εργασίας, άρα χαρακτηρίζουν τους ίδιους τους εργαζόμενους. Με αποτέλεσμα, παράλληλα και μαζί με την περίπτωση των εργαζομένων που εργάζονται ευσυνείδητα για τον σοσιαλισμό, εργάζονται κοπιωδώς, σε σκληρές συνθήκες, σε παρατεταμένες σκληρές συνθήκες. Η δεκαετία του 30 είναι σκληρή η δεκαετία για τη Σοβιετική Ένωση. Η δεκαετία του 20 είναι σκληρή. Η δεκαετία του 30 είναι πολύ σκληρή. Η δεκαετία του 40 εξαιρετικά σκληρή. Η δεκαετία του 50 πολύ σκληρή. Σε παρατεταμένες σκληρές συνθήκες. Εργάζονται σκεφτόμενοι το μέλλον, αφοσιωμένοι σε μια προοπτική. Την ίδια στιγμή, σε αυτές τις συνθήκες υπάρχουν εργαζόμενοι που αντιμετωπίζουν κονφορμιστικά το σοσιαλισμό, που έχουν μια καταναλωτικού στόχο ζωής. Για αυτούς ο σοσιαλισμός είναι μια εγγυημένη κατανάλωση και τίποτα περισσότερο. Που υπάρχουν εργαζόμενοι που αντιμετωπίζουν με αδιαφορία το σοσιαλισμό. Όχι απαραίτητα μαχητικά ενάντια στο σοσιαλισμό, αλλά με αδιαφορία. Που μπορούν να διεκπεραιώνουν τα εργασιακά τους καθήκοντα μόνο γιατί υπάρχει η απειλή της καταστολής. Υπάρχουν εργαζόμενοι που αναπτύσσουν στάσεις διπροσωπείας, που επισήμως είναι υπέρ του σοσιαλισμού, αλλά ανεπίσημα εκδηλώνονται κατά του σοσιαλισμού. Υπάρχουν και φαινόμενα διπροσωπείας, διπλής ηθικής. Υπάρχουν φαινόμενα καριερισμού. Υπάρχουν εργαζόμενοι που εντός αυτών των συνθηκών επιδιώκουν να ξεφύγουν από τους σκληρούς τομείς της εργασίας και να πάνε σε πιο ευνοϊκούς τομείς, σε πιο καλοβολεμένους τομείς. Καριερισμός. Που είναι τι, είναι μια ιδιωτερή στάση. Είναι η ιδιωτερή στάση ο καριερισμός. Υπάρχουν εργαζόμενοι που διαπνέονται, διακατέχονται από κονφορμισμό. Απλά προσαρμόζονται στο καθεστώς, το καθεστώς όπως είπα τους βολεύει, τους παρέχει ένα επίπεδο ικανοποίηση των καταναλωτικών αγαθών, ένα επίπεδο στο ταπεινό, αλλά η στάση τους είναι κονφορμιστική. Δεν είναι στάση ενεργητικής συμμετοχής στην ανάπτυξη αυτής της κοινωνίας. Υπάρχουν εργαζόμενοι που εμπλέκονται σε σχέσεις νεποτισμού, προστατευτισμού. Σε διευκολύνω εγώ, θα με διευκολύνει εσύ αύριο. Συμμετέχω σε κάποιους χώρους υπό την προστασία κάποιων άλλων οι οποίοι με διευκολύνουν επαγγελματικά, αλλά και εγώ τους προσφέρω κάποιες εκδουλεύσεις. Έχουμε δηλαδή συνεργασία για ικανοποίηση ιδιωτελών στόχων, ατομοκεντρικών και ιδιωτελών στόχων. Νεποτισμός. Έτσι, αυτά τα φαινόμενα λοιπόν στη συνείδηση των εργαζομένων είναι πάντα υπαρκτά. Βρίσκονται στη σκιά των μεγάλων ηρωικών εποχών, αλλά είναι πάντα υπαρκτά. Και όταν κάποια στιγμή και μετά η καθοδηγητική δύναμη αυτών των κοινωνιών αρχίζει να χάνει την προοπτική, αρχίζει να ασθμένει, αρχίζει να εξαντλείται και να παραμορφώνεται, αυτές οι διαθέσεις που υπάρχουν αρχίζουν να εκδηλώνονται και να γίνονται πρωταγωνιστικές. Και ιδιαίτερα όταν, και αυτό επίσης είναι σημαντικό, όταν αρχίζουν να εξασθενούν και οι μηχανισμοί καταστολής. Τονίζω περιπτώσεις, ξέρετε, με τις οποίες δεν είμαστε τόσο εξοικειωμένοι να τις θεωρούμε δεδομένες στο σοσιαλισμό. Η καταστολή, ίσως για τις αριστερές δυνάμεις, τις κομμουνιστικές δυνάμεις που ήταν υπέρ του σοβιετικού σοσιαλισμού, είναι κάτι πολύ δυσβάσταχτο, αλλά οι μηχανισμοί καταστολής διασφαλίζουν σε μεγάλο βαθμό την εργασιακή πειθαρχία για μια μεγάλη περίοδο της Σοβιετικής Ένωσης. Τελειώνοντας, μερικές σκέψεις για τις επαναστάσεις του μέλλοντος. Ίσως μίλησα αφοριστικά, δεν ξέρω αν έγινε αντιληπτή τουλάχιστον η δική μου προσέγγιση των φαινομένων αυτών. Γιατί είναι σημαντικό να μελετάμε την εμπειρία αυτή. Μοναδική εμπειρία, δεν έχουμε άλλη.
και σαφώς θεωρώ ως πιο αντιπροσωπευτική εμπειρία σοσιαλισμού τη Σοβιετική. Για μένα ούτε η Κίνα, ούτε η Αλβανία, ούτε ακόμα και η Κούβα που είναι μια ηρωική περίπτωση. Όσον αφορά την κλίμακα ανάπτυξη αυτών των κοινωνιών, δεν μπορεί να είναι καταλληλότερη η περίπτωση ούτε η Ιουγκοσλαβία σε σύγκριση με τη Σοβιετική Ένωση. Στη Σοβιετική Ένωση όλες αυτές οι αλλαγές, όλη αυτή η δυναμική κίνηση προς τα μπρος γινόταν με την πιο ισχυρή θεωρητική επεξεργασία, είχαμε τις πιο σοβαρές θεωρητικές συζητήσεις και βεβαίως είχαμε, αν θέλετε, και την πιο ισχυρή εκδήλωση των αντιφάσεων. Έχει σημασία να τα μελετάμε αυτή την εμπειρία για το μέλλον, προφανώς. Και να το πω λίγο απλά, για να ανιχνεύσουμε κάτω από ποιες συνθήκες είναι δυνατόν ο μετασχηματισμός της εργασίας, η ανάπτυξη του κοινωνικού χαρακτήρα της εργασίας και η ανάπτυξη σοσιαλιστικών κομμουνιστικών σχέσεων εργασίας να υπερβεί αυτές τις αντιφάσεις. Πώς μπορούμε λοιπόν να φανταστούμε την σοσιαλιστική, την κομμουνιστική προοπτική του μέλλοντος? Ο σοσιαλισμός για μένα δεν είναι τίποτε άλλο παρά μέρος της κομμουνιστικής κοινωνίας. Αυτό που λέει ο Μάρξ από την πρώτη φάση της κομμουνιστικής κοινωνίας είναι κομμουνισμός, δηλαδή. Είναι κατ' ουσίαν κομμουνισμός, όπως έλεγε ο Μάρξ, και εδώ πέρα είναι ο ξεδερικής ο Μάρξ, σε ηλική βάση αναντίστοιχη ακόμα προς τον κομμουνισμό. Σε μια ηλική βάση που έχει βρει από το παρελθόν. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Όταν ο Μάρξ δηλαδή δηλώνει ότι θα υπάρξει κάποια φάση της νέας κοινωνίας όπου η νέα κοινωνία θα υφίσταται πάνω στην ηλική βάση του παρελθόντος, αυτό το λέει αφοριστικά, αλλά αυτό σημαίνει ότι από το παρελθόν δεν μένει μόνο η ανάμνησή του, αλλά ένα ευρύτερο φάσμα σχέσεων, οι οποίες είναι ενεργές και με ενεργό τρόπο υπονομεύουν τη νέα κοινωνία. Δεν είναι παθητικές και περιμένουν κάπου στη γωνία η νέα κοινωνία να τις ξεπεράσει. Αλλά αυτά τα κατάλοιπα του παρελθόντος είναι ενεργά, είναι στην καθημερινότητα των ανθρώπων και σε κάθε βήμα της νέας κοινωνίας την υπονομεύουν. Τώρα, μερικά κρίσιμα σημεία για το σοσιαλισμό του μέλλοντος. Συμβατικά τον αποκαλώ σοσιαλισμό του 21ου αιώνα, προφανώς γιατί θεωρώ και εγώ ότι στον 21ο αιώνα θα τεθεί το ζήτημα αυτό. Θα τεθεί ξανά το ζήτημα του σοσιαλισμού. Για το σοσιαλισμό του μέλλοντος. Θεωρώ ότι ένα σοσιαλιστικό εγχείρημα του μέλλοντος, ένα εγχείρημα αλλαγής της εργασίας, των σχέσεων εργασίας, θα εξαρτηθεί η πορεία του, οι προοπτικές του, ο δυναμισμός του, η διασφάλιση του μη αναστρέψιμου χαρακτήρα του. Δηλαδή του μη αναστρέψιμου χαρακτήρα των σοσιαλιστικών μετασχηματισμών. Θα εξαρτηθεί πρώτον από το χαρακτήρα των μέσων παραγωγής και για την ακρίβεια και το αντικειμένο της παραγωγής. Δηλαδή από το κατά πόσο θα αναπτυχθούν τα μέσα παραγωγής σε τέτοιο βαθμό, ώστε πλέον η λειτουργία τους να μην εξαρτάται από τη μεμονωμένη ατομική εργασία των ανθρώπων, ούτε από την εργασία αποσπασμένων ομάδων ανθρώπων, μικρών ομάδων ανθρώπων. Δηλαδή από το βαθμό στον οποίο θα αυτοματοποιηθεί η εργασία. Θα αυτοματοποιηθεί η παραγωγική δραστηριότητα της ανθρώπινης. Αυτό ως λέξη ίσως είναι τετριμένη, αλλά σημαίνει πάρα πολλά. Αυτοματοποίηση της παραγωγής σημαίνει κατ' ουσίαν μετασχηματισμό του αρχαίγονου χαρακτήρα της εργασίας. Ο αρχαίγονος χαρακτήρας της εργασίας είναι η χειρονακτική εργασία. Είναι η εργασία στην οποία ό,τι κάνει ο άνθρωπος εξαρτάται στον ένα τον άλλο βαθμό από το σώμα του. Έτσι. Θα εξαρτηθεί λοιπόν το μέλλον του σοσιαλισμού πρώτον από το βαθμό στον οποίο θα καταργηθεί ο άμεσος εργαζόμενος ως χειρόνακτας, τονίζω. Όχι ότι θα φύγουν οι άνθρωποι από την παραγωγή γενικά, αλλά θα καταργηθεί ο χειρόνακτας. Είτε ως υπηρέτης χειροκίνητων εργαλείων, αυτό τώρα μεταξύ μας για κάποιους αναρχικούς, ο χειρόνακτας εργαζόμενος που υπηρετεί χειροκίνητα εργαλεία φαντάζει ως κάτι πολύ χειραφετικό. Κατ' ουσίαν, εδώ μιλάμε για μια ακόμη μεγαλύτερη υποδούλωση του εργαζόμενου στις συνθήκες της εργασίας από ότι ο βιομηχανικός ανέκτης. Αλλά θα καταργηθεί και ο χειρόνακτος εργαζόμενος που υπηρετεί τη μηχανή. Έτσι. Θα έχουμε αυτοματοποίηση των παραγωγικών δραστηριοτήτων και οι εργαζόμενοι θα παραμείνουν στην εργασία ως συλλογικοί επόπτες, διευθυντές, διαχειριστές της εργασίας. Εδώ πέρα έχω υπόψη και το εξής, κάτι που μας είναι κρίσιμο για τη στελειοποιημένη ανάπτυξη της οικονομίας. Η αυτοματοποίηση είναι σημαντική, είναι κρίσιμη για την διασφάλιση της προβλεψιμότητας της παραγωγής, της προβλεψιμότητας. Για την διασφάλιση δηλαδή της ικανότητας των ανθρώπων να έχουν ακριβέστατη αντίληψη των παραγωγικών διαδικασιών και τα σχέδιά τους να είναι, οι στόχοι τους να είναι αποτελεσματικοί. Μόνο αυτό, ένα υψηλό επίπεδο αυτοματοποίησης της παραγωγής διασφαλίζει την προβλεψιμότητα των παραγωγικών στόχων. Αυτό σε ορισμένους κλάδους, και να το πω υπερηκτικά, όπως η γεωργία, σημαίνει συνθήκες παραγωγής
Τώρα αυτό, εκεί στη γεωργία η αυτοματοποίηση δεν σημαίνει απλά εκμηχάνηση, σημαίνει και άλλα πράγματα. Όπου οι εδαφικές κλιματικές συνθήκες, οι εδαφικοί κλιματικοί παράγοντες θα πάψουν να είναι καθοριστικοί. Θα ενταχθούν δηλαδή σε διαδικασίες συλλογικού ελέγχου της ανθρωπότητας. Αυτό είναι ακόμα, νομίζω μόλις στον 21ο αιώνα μπορούμε να φανταστούμε πώς μπορεί να γίνει αυτό. Φανταστείτε αυτό τώρα τι σήμαινε για τη Σοβιετική Ένωση. Όλα τα σχέδια που αφορούσαν την αγροτική παραγωγή ήταν άστοχα. Γι' αυτό και η αγροτική παραγωγή σε συνθήκες σοσιαλιστικών μορφών ιδιοκτησίας στη Σοβιετική Ένωση ήταν χαμηλό επίπεδο. Ήταν προβληματική σε όλη τη διάρκεια της. Δεύτερο στοιχείο που θα καθορίσει την πορεία ενός νέου σοσιαλιστικού εγχειρήματος. Το κατά πόσο ο χαρακτήρας της εργασιακής δραστηριότητας, δηλαδή τα μέσα παραγωγής αλλά και οι ευρύτερες συνθήκες εργασίας των ανθρώπων, θα επιτρέψουν η εργασιακή δραστηριότητα να πάψει να είναι εξωτερική ανάγκη, να είναι δυσμενής, να είναι ανθιγεινή, να είναι εκτελεστική και αντιθέτως να γίνει δημιουργική, διανοητική δραστηριότητα, αισθητικά ευχάριστη, δραστηριότητα που μπορεί να θεωρείται από τους εργαζόμενους αυτός σκοπός. Αυτό έχει τεράστια σημασία. Τεράστια σημασία για τις ίδιες τις σχέσεις μεταξύ των εργαζομένων. Γιατί? Γιατί μόνο όταν η εργασία καταστεί αυτός σκοπός και υπό τον όρο ότι θα υπάρχει μια στοιχειώδης επάρκεια καταναλωτικών αγαθών, μια στοιχειώδης ικανοποίηση των βασικών αναγκών των ανθρώπων, μόνο όταν η ίδια η εργασία καταστεί αυτός σκοπός, θα πάψει να έχει σημασία για την κοινωνία η επίβλεψη, η εποπτεία της και η μέτρησή της, η μέτρηση της εργασιακής απόδοσης. Κατ' ουσίαν για τους εργαζόμενους για τους οποίους η εργασία είναι αυτός σκοπός, η αμοιβή και όλη η διαδικασία υπολογισμού μέτρησης των εργασιακών δαπανών για την αντίστοιχη αμοιβή πάβει να βρίσκεται στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Δεν εξαφανίζεται, αλλά πάβει να είναι κρίσιμο. Αυτό έχει τεράστιες συνέπειες για μια σοσιαλιστική κοινωνία, πιστεύω. Τεράστιες. Επίσης, έχει σημασία η διανοητικοποίηση της εργασίας. Η διανοητικοποίηση της εργασίας. Έτσι, να πάψει ο εργαζόμενος να εμπλέκεται στην παραγωγή ως σύνολο σωματικών δυνάμεων, αλλά να εμπλέκεται ως φορέας γνώσεων και διανοητικών ικανοτήτων. Και εδώ αυτό έχει μεγάλη σημασία για την υπέρβαση των εμπορευματικών σχέσεων, των σχέσεων ανταγωγής κλπ. Η διανοητική εργασία, ξέρετε, είναι εργασία που βρίσκεται τρόποντινά πέραν των ορίων του χρόνου. Δεν μπορεί δηλαδή εκεί πέρα η αμοιβή να παρακολουθεί τον χρόνο. Η διανοητική δραστηριότητα ενσωματώνει κατ' ουσίαν τις πολιτισμικές δυνάμεις του ανθρώπου, όπως προκύπτουν από μορφές οργανωμένης εκπαίδευσης, αλλά όπως προκύπτουν και από όλο το σύνολο της κοινωνικής ζωής. Η διανοητική εργασία, αν τη δούμε ως καθολικό φαινόμενο, στην ουσία καθιστά εφικτή την υπέρβαση του υπολογισμού της με βάση του χρόνου. Εδώ πέρα, για να αναπτυχθεί η ποιότητα της διανοητικής εργασίας, έμφαση θα δίνεται στην διαρκή μόρφωση του ανθρώπου και όχι στη διαρκή μέτρηση του πόσο χρόνο εργάστηκε, πότε εργάστηκε κλπ. Τρίτο στοιχείο. Μιλάω αφοριστικά πάντα, έτσι, αν υπάρξει. Θέλω λίγο και ίσως και λίγο προκλητικά για να το συζητήσουμε. Ένα τρίτο στοιχείο που θα καθορίσει το μέλλον του σοσιαλισμού θα είναι η δυνατότητα μέσω της ανάπτυξης και των παραγωγικών δυνάμεων μιας σοσιαλιστικής κοινωνίας να διασφαλίσει και την ποσοτική, αυτό γίνεται με τις τεχνολογίες της μεγάλης βιομηχανίας, αλλά και την ποιοτική ικανοποίηση των αναγκών των ανθρώπων. Τώρα, ένα μεγάλο θέμα, ξέρετε, είναι πολύ μεγάλο θέμα. Πώς μπορεί να μετρήσει κανείς τις ανθρώπινες ανάγκες. Πώς μπορεί να τις μετρήσει. Αυτό για τον υπαρκτό σοσιαλισμό ήταν μεγάλο. Μπορούμε να τις μετρήσουμε. Έχουν όρια οι ανθρώπινες ανάγκες. Έχουν όρια. Η ικανοποίηση τους θα είναι σε κάποιο όριο ή θα είναι ατέρμονη. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να σχεδιάσουμε τίποτα εδώ πέρα. Θα είναι κάτι ατέρμονο κλπ. Εδώ πιστεύω ότι το μέλλον, γιατί χωρίς όμως να δούμε το πώς ικανοποιούνται οι ανθρώπινες ανάγκες, δεν μπορούμε να διασφαλίσουμε πλήρως την ανάπτυξη συντροφικών σχέσεων. Γιατί τις συμπεριφορές των ανθρώπων και μέσα στην εργασία τις ρυθμίζει και το αν είναι ξεκούραστη η εργασία του κλπ. Οπωσδήποτε, αλλά και το κατά πόσο μέσω της εργασίας ικανοποιεί τις ανάγκες του. Και ποσοτικά και ποιοτικά. Και ποιοτικά. Εδώ νομίζω ότι θα πρέπει να φανταστούμε τις προοπτικές ενός σοσιαλιστικού κομμουνιστικού εγχειρήματος ως προοπτικές που θα επιτρέψουν, θα καταστούν εφικτή την εξατομικευμένη παραγωγή. Μέσω τεχνολογιών που θα επιτρέπουν μια άμεση επαφή των παραγωγών με τους καταναλωτές. Εδώ μιλάμε για τις τεχνολογίες της πληροφορικής. Υπάρχουν πολύ ενδιαφέρουσες εξελίξεις εδώ πέρα. Θεωρώ όμως ότι η κατεύθυνση προς την εξατομικευμένη παραγωγή μέσω της συμμετοχής, αν θέλετε, και του καταναλωτή στη σχεδίαση προγραμμάτων, δηλαδή μέσω της μετάβασης αυτής της σχέσης σε ένα άλλο επίπεδο άμεσης επαφής
ευέλικτης επαφής παραγωγών με τους καταναλωτές. Όπου θα ανιχνεύονται όχι μόνο ποσοτικά στοιχεία με τη στατιστική, αλλά και ποιοτικά στοιχεία των ανθρώπινων αναγκών, στα πλαίσια πάντα συγκεκριμένων δυνατοτήτων της κοινωνίας. Έτσι, ίσως να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που εμφανίστηκαν, τα μεγάλα προβλήματα στον 20ο αιώνα. Κάποια φορά, σε μια ομιλία μου, με ρώτησε μια φοιτητριά μου, ήταν για το σοσιαλισμό. Είπε: ωραία, κύριε Παυλίδη, εντάξει, θα υπάρχει κάποια ικανοποίηση με κάποιους δείκτες σε κάποια πλαίσια των ανθρώπινων αναγκών στον κομμουνισμό. Αλλά αν έχουμε περιορισμένο αριθμό κατοικιών κοντά στη θάλασσα, το θεωρούσε έτσι να είναι προνομιακό μέρος, ποιος θα πάρει αυτές τις κατοικίες? Δηλαδή, όσον αφορά το μέλλον της κατανάλωσης στο σοσιαλισμό, που είναι κρίσιμο θέμα πραγματικά για τις ανθρώπινες σχέσεις, ποιος θα πάρει? Άντε, ωραία, θεωρώ ότι μπορούμε να υπολογίσουμε κάποιες βασικές θεμελιώδεις ανάγκες για όλους μας. Με ένα πιο ευέλικτο σύστημα επικοινωνίας παραγωγών καταναλωτών μπορούμε να ανιχνεύσουμε και ποιοτικά στοιχεία, αλλά παρόλα αυτά η κατοικία κοντά στη θάλασσα ή σε ένα όμορφο δάσος θα πρέπει να έχει, οι κατοικίες θα είναι συγκεκριμένο αριθμό, δεν θα είναι παραπάνω από. Τώρα δεν μπορώ να φανταστώ, ούτε τότε μπορούσα να το φανταστώ, θα ήταν αφελές βεβαίως να πω ότι από το πρωί μέχρι το μεσημέρι θα είναι μια οικογένεια και μετά θα έρχονται κάποιοι άλλοι. Δηλαδή προφανώς κάποιες έχουν μια πιο προνομιακή σχέση. Αυτό το λύσαμε διάβλερα. Αυτό το ερώτημα, επειδή τελειώνω, δεν θα το απαντήσω. Έχω μια άποψη, το αφήνω ανοιχτό. Και ένα τελευταίο ζήτημα για το σοσιαλισμό. Ένα τελευταίο ζήτημα. Η μετάβαση, προφανώς αντιλαμβάνουμε το μέλλον μιας σοσιαλιστικής κοινωνίας ως ένα μέλλον μιας κοινωνίας που θα αναπτύσσεται σε μια αυτοματοποιημένη. Θα υπερβεί δηλαδή τη μεγάλη βιομηχανία. Όσο θα διατηρείται η μεγάλη βιομηχανία, θα διατηρούνται οι προϋποθέσεις και οι δυνατότητες παλινόφιλης του καπιταλισμού. Ένα τελευταίο στοιχείο είναι η αλλαγή του εργαζόμενου. Του ίδιου του εργαζόμενου όσον αφορά τις εργασιακές του ικανότητες. Αυτό δεν γίνεται αυτομάτως με τον εξυγχρονισμό της παραγωγής. Αυτό απαιτεί άλλες διαδικασίες και απαιτεί και ένα άλλο επίπεδο εκπαίδευσης. Που ούτε αυτό η Σοβιετική Ένωση κατάφερε να το επιτύχει. Παρόλο που το εκπαιδευτικό σύστημα της Σοβιετικής Ένωσης ήταν σαφέστατα ανώτερο από το αντίστοιχο των καπιταλιστικών χωρών. Αλλαγή του υποκειμένου της εργασίας. Δηλαδή μετάβαση σε έναν εργαζόμενο που αντί να είναι φορέας κυρίως σωματικών δυνάμεων, αντοχής, ταχύτητας, ευελιξίας του σώματος, και να εργάζεται ως ένα σύνολο φυσικών σωματικών δυνάμεων και επίσης φορέας κυρίως εμπειρικών γνώσεων μέσω της μαθητείας και στοιχειωδών επιστημονικών γνώσεων, αλλά κυρίως ως χρήστης επιστημονικών γνώσεων. Δηλαδή ένας εργαζόμενος που κυρίως εργάζεται μέσω του σώματος, χρησιμοποιεί κυρίως εμπειρικές γνώσεις, τις οποίες συμπληρώνει με ένα περιορισμένο αριθμό τεχνικοεπιστημονικών γνώσεων, τις οποίες όμως εφαρμόζει ως χρήστης. Δεν τις δημιουργεί, ούτε τις καταλαβαίνει στην ουσία τους. Σημαντικό είναι η υπέρβαση αυτού του εργαζόμενου, η υπέρβαση του. Αυτός ο εργαζόμενος δεν μπορεί να είναι πρωταγωνιστής, δεν μπορεί να διασφαλίσει αυτός ο εργαζόμενος τη μία αναστρέψιμη πορεία προς τον κομμουνισμό. Η αντικατάσταση του από έναν εργαζόμενο που θα είναι φορέας πολύπλευρων, διανοητικών, πολιτισμικών ικανοτήτων και όχι απλώς χρήστης γνώσεων, αλλά κυρίως δημιουργός γνώσεων. Δηλαδή, φορέας πολιτισμικών δυνάμεων και ικανός στην ουσία να δημιουργεί επιστημονικές γνώσεις, δηλαδή να έχει βαθιά σφαιρική κατανόηση διαδικασιών. Να μπορεί να αντιλαμβάνεται όχι τα φαινόμενα, όχι τις επιμέρους εκφάσεις μάλιστα των φαινομένων, των διαφόρων πτυχών της πραγματικότητας, αλλά να μπορεί να αντιλαμβάνεται σχέσεις, να αντιλαμβάνεται διαδικασίες, να σκέφτεται κατ' ουσίαν διαλεκτικά. Και από αυτή τη σκοπιά να είναι παραγωγός γνώσεων. Νομίζω ένας τέτοιος τύπος, ένα τέτοιο υποκείμενο της εργασίας, ένας τέτοιος τύπος εργαζόμενο μπορεί να λειτουργήσει ως εργαζόμενος που θα διασφαλίσει τον λογισμό. Γι' αυτό αναφέρθηκα υπερνητικά στην υδροπονία, στην αεροπονία. Ενδεχομένως να μην είναι ακόμα η καλύτερη λύση, αλλά η κατεύθυνση σαφώς είναι αυτή. Δηλαδή η δημιουργία ενός περιβάλλοντος όπου η ανθρωπότητα θα μπορεί σε μέγιστο δυνατό βαθμό να υπολογίσει την παρέμβαση των κλιματικών παραγόντων, των άλλων συνθηκών και εδώ και μιλάμε για αυτές τις τεχνολογίες, είναι και οικολογικά ίσως μέχρι τώρα από αυτές που έχουμε αναπτύξει οι πιο ανώδυνες. Δηλαδή δεν συνεπάγονται μεγάλες παρεμβάσεις στο έδαφος, είναι αποεδαφοποιημένοι, είναι διαστημικές τεχνολογίες. Είναι αποεδαφοποιημένη η καλλιέργεια βλαστών στην ουσία, με καθόλου στην ουσία χρήση χημικών ουσιών για το έδαφος κλπ. Έχουμε εξοικονόμηση νερού. Είναι οι μόνες τεχνολογίες που αυτή τη στιγμή μας επιτρέπουν τη μέγιστη εξοικονόμηση νερού. Δηλαδή, και εντελώς άνοστα και μη θρεπτικά προϊόντα. Συγγνώμη για την παρέμβαση. Δεν αναφέρομαι, δεν εξειδικεύω αυτές τις τεχνολογίες. Απλώς λέω για την κατεύθυνση. Δηλαδή πρέπει να μας απασχολήσει το πώς θα χρησιμοποιήσουμε τεχνολογίες που θα μας επιτρέπουν να θρέφουμε τον πληθυσμό και συνάμα να έχουμε το μέγιστο δυνατό υπολογισμό των διαφόρων παραγόντων, έτσι, του ρόλου των διαφόρων παραγόντων του περιβάλλοντος και
και τη μέγιστη δυνατή εξοικονόμηση πόρων, δηλαδή τη μείωση σπατάλης σε νερό, σε άλλα πράγματα. Σαφώς αυτό η κατεύθυνση είναι κάπως έτσι. Δεν λέω ότι αυτό που έχουμε σήμερα είναι το καλύτερο, αλλά η κατεύθυνση είναι αυτή. Η σχεδιοποίηση, δηλαδή η διασφάλιση της σχεδιοποίησης, όχι της άναρχης παρέμβασης στην φύση, αλλά της σχεδιοποιημένης παρέμβασης με υπολογισμένες ενέργειες και με υπολογισμό του της μικρότερης δυνατής σπατάλης πόρου για να επιβιώσει η ανθρωπότητα. Τώρα, περνάω λίγο στα. Προφανώς δεν απαντώ σε αρκετά ζητήματα. Μπορώ να κάνω μια παρέμβαση. Αν γίνεται μετά, γιατί θα πρέπει να ανταποκριθώ και στις παρεμβάσεις των άλλων για να μην τις αδικήσω. Μπορεί να συνεχίσουμε τη συζήτηση επί αυτού επί μακρόν. Έχω κι άλλα να πω. Αλλά εδώ, δηλαδή, μεγάλα θέματα είναι φερειπίν η κτηνοτροφία, τι γίνεται αν φερειπίν η κτηνοτροφία θα έχει μέλλον σε μια κοινωνία. Είναι θέματα πολλά. Αλλά τώρα, αυτοματοποίηση και ρομποτική. Τι ενδιαφέρον είναι πράγματι ότι ξέρετε, και αυτό μας επιτρέπει να μιλάμε για το μέλλον, για τις δυνατότητες σοσιαλιστικής οργάνωσης της εργασίας, χωρίς να είμαστε ουτοπιστές. Ο σύγχρονος καπιταλισμός έχει αναπτύξει πραγματικά συγκλονιστικές δυνάμεις παραγωγικές που συνδέονται με την αυτοματοποίηση και την ρομποτική. Πραγματικά. Αυτό είναι μια πολύ ισχυρή τάση εξέλιξης της εργασίας. Μέσα στον καπιταλισμό, προς το παρόν. Τι σημαίνουν αυτές οι τεχνολογίες? Σημαίνουν κάτι που εμάς, σαν κομμουνιστές, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Αυτό το πράγμα. Σημαίνουν δηλαδή συρρίκνωση της ζωντανής εργασίας, περιορισμό της χειρονακτικής εργασίας, περιορισμό και εξαφάνιση. Πραγματικά απομάκρυνση από την παραγωγή του εργαζόμενου, προσέξτε, ως χειρόνακτα υπηρέτη των μηχανών. Και συνάμα διατήρηση της ανθρωπότητας μέσα στην παραγωγή στο επίπεδο της χρήσης επιστημονικών γνώσεων για την εκπόνηση, για την σχεδίαση παραγωγικών δυνάμεων κλπ. Τώρα, ο καπιταλισμός τι κάνει? Δημιουργεί μια κοινωνία, συμβατικά μπορούμε να μιλάμε για κοινωνία των 3/4, γιατί εντάξει, η κοινωνία των 2 είναι στην κλίμακα της παγκόσμιας ανθρωπότητας τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Τι κάνει? Σε τι το μετατρέπει αυτό ο καπιταλισμός? Σε περίπτωση ανθρώπους. Γιατί λειτουργεί με βάση τον νόμο της υπηρεσίας. Πρέπει να συσσωρεύσει όσο γίνεται περισσότερη υπεραξία. Άρα, αυτό για τον καπιταλισμό μεταφράζεται πραγματικά σε αυτή τη ζωφερή πραγματικότητα που βιώνουν οι ανεπτυγμένες τώρα τεχνολογικά καπιταλιστικές χώρες. Οι χώρες της περιφέρειας αντιμετωπίζουν λίγο διαφορετικά προβλήματα, έχουν μεγάλη απασχόληση αλλά σε εξαιρετικά σκληρές συνθήκες. Στις ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες έχουμε το φαινόμενο της φοβερής ελαστικοποίησης της εργασίας, που σημαίνει κατ' ουσίαν πραγματικά μεγάλη, ξέρετε, συρρίκνωση της αναγκαίας εργασίας. Σημαίνει δηλαδή ότι μπορεί να παράγει σήμερα η κοινωνία περισσότερα από ό,τι παρήγε στο παρελθόν με πολύ λιγότερη δαπάνη εργατικής δύναμης. Πολύ λιγότερη δαπάνη. Και αυτό θα εξελιχθεί δυναμικά και στο μέλλον. Αλλά σε συνθήκες καπιταλισμού αυτό σημαίνει τον τεράστιο αριθμό της πλεονάζουσας εργασίας. Πλεονάζουσα εργασία και κρυφή ανεργία. Τεράστιος όγκος κρυφής ανεργίας. Όταν οι παπά-ροδοσιακά δηλώνουν μικρά ποσοστά ανεργίας, τώρα με την κρίση αυξήθηκαν. Όμως η πραγματική ανεργία σήμερα είναι πολύ μεγάλη. Γιατί έχουν φοβερά ανεπτυγμένη την ελαστική εργασία. Εξού είναι η υπαπασχόληση, είναι κρυφή ανεργία. Κρυφή ανεργία. Αυτό κάνει ο καπιταλισμός. Και σαν να μας συσσωρεύει πρώτο. Τώρα, εμείς ως κομμουνιστές μπορούμε αφενός πρώτον να δούμε, να αναδείξουμε εδώ πέρα, και νομίζω αυτή είναι μια στάση που εγώ υιοθετώ, τα διέξοδα του καπιταλισμού. Αυτό δεν μπορεί να το υπερβεί ο καπιταλισμός, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Γι' αυτό και βλέπετε η κρίση κλπ. Δεν σκέφτηκε κανένας να πει ότι θα μειωθεί καθολικά η διάρκεια της εργάσιμης ημέρας. Ούτε καν το συζητά κανείς αυτό. Με διατήρηση των θέσεων εργασίας. Θα μπορούσε να είναι μια λύση. Δεν το κάνει, δεν μπορεί να το κάνει ο καπιταλισμός. Για κάποιους λόγους, θα ήταν μια μεγάλη συζήτηση. Θα πρέπει εδώ πέρα, είναι ένα προνομιακό πεδίο αντιπαράθεση με τον καπιταλισμό στα σημεία όπου αυτός εκδηλώνει πρόοδο. Αντιπαράθεση από την εξής οπτική. Ότι εδώ πέρα ο καπιταλισμός, αυτή η πρόοδος του καπιταλισμού σημαίνει καταστροφή της πιο σημαντικής παραγωγικής δύναμης, του ανθρώπου. Και ανθρώπου που αυτή τη στιγμή έχει τις περισσότερες γνώσεις που μπορούσε να έχει ποτέ. Έχει την καλύτερη εκπαίδευση που μπορούσε να έχει ποτέ. Όσο είναι εκπαίδευση αυτή. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτό το εργασιακό δυναμικό στις ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες καταστρέφεται. Γίνεται περιττό, υποαπασχολείται. Και δεν νομίζω ότι θα αλλάξει. Για τις ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες το σύστημα της ανεργίας, της πραγματικής ανεργίας, θα παραμένει και θα οξύνεται ως ένα από τα πολύ σημαντικά προβλήματα και νομίζω θα παίξει σημαντικό ρόλο στις μελλοντικές συγκρούσεις με την εξουσία του κεφαλαίου σε αυτές τις χώρες. Αφενός λοιπόν, η στάση απέναντι σε αυτό το φαινόμενο έχει να κάνει με την ανάδειξη των αδιεξόδων του καπιταλισμού. Αφετέρου, νομίζω είναι κατανοητό από την οπτική που υιοθέτησα στη δική μου ανάλυση. Τα φαινόμενα αυτά μας ενδιαφέρουν για να αναδείξουμε το εφικτό, αξιοποιώντας υπαρκτές δυνατότητες
της εργασίας και του πολιτισμού, το εφικτό αντιμετώπισης και των προβλημάτων που αντιμετώπισε ο σοσιαλισμός στα πρώτα εγχειρήματα. Μπορούμε να έχουμε ακριβέστερη καταγραφή, εικόνα της παραγωγής. Σήμερα αυτό λύνεται με πολύ ισχυρό τρόπο. Σήμερα, ξέρετε, ένας μεγάλος όγκος των πληροφοριών για την πληθώρα αλληλεπιδράσεων μεταξύ των επιχειρήσεων που έπρεπε να συγκεντρώνει το Gosplan, η κεντρική υπηρεσία σχεδίας της σοβιετικής οικονομίας, έπρεπε να συγκεντρώνει πληθώρα πληροφοριών με χρονικές, ποσοτικές και άλλες διαστάσεις κλπ. Σήμερα αυτό ρυθμίζεται πάρα πολύ εύκολα μέσω διαδικασιών αυτοματοποίησης. Ξέρετε, οι τεχνολογίες πληροφορικής είναι κρίσιμες εδώ πέρα, των αλληλεπιδράσεων μεταξύ των ίδιων των επιχειρήσεων, οι οποίες λειτουργούν αυτόματα. Και η επικοινωνία μεταξύ τους και η ανατροφοδότηση γίνεται αυτόματα μέσω των τεχνολογιών πληροφορικής και βάσεων δεδομένων. Χωρίς να παρεμβαίνει εδώ πέρα ένα κέντρο. Δηλαδή, πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν σε ένα επίπεδο τοπικό-περιφερειακό, σε επιχειρήσεις που λειτουργούν δικτυακά πια, αυτοματοποιημένα όμως δικτυακά. Και αν θέλετε, το πλεονέκτημα με αυτές τις τεχνολογίες είναι ότι το κάθε σημείο αυτού του δικτύου μπορεί να έχει εικόνα του συνόλου. Δηλαδή, εδώ πέρα, σε αυτές τις τεχνολογίες, η πληροφορία δεν συγκεντρώνεται μόνο σε ένα σημείο τελικά και μόνο όσοι βρίσκονται εκεί πέρα έχουν την γενική εικόνα, αλλά κάθε σημείο αυτού του δικτύου μπορεί να έχει την εικόνα του συνόλου. Μπορεί δηλαδή να έχει πρόσβαση στο σύνολο των πληροφοριών. Και πολλές διαδικασίες αλληλεπίδρασης παραγωγικής γίνονται αυτόματα. Εδώ πέρα δηλαδή γλιτώνουμε από ένα μεγάλο όγκο διοικητικό έργο, τεράστιο. Δηλαδή, εδώ πάμε και σε αυτοματοποίηση της ίδιας της διοικητικής ρυθμιστικής δραστηριότητας. Μπορούμε λοιπόν να αναφερόμαστε σε αυτές τις τάσεις του καπιταλισμού για να θεμελιώσουμε το εξής. Αυτό στο οποίο θεμελιώνει και ο Μάρξ, ενώ την ανάπτυξη του κοινωνικού χαρακτήρα της εργασίας. Ο κοινωνικός χαρακτήρας της εργασίας τώρα τείνει να περάσει σε ένα άλλο επίπεδο. Ανώτερο σαφώς από τη βιομηχανική εργασία. Ανώτερο. Ανώτερο και αυτό δεν είναι φαντασία. Δεν είναι δική μας ουτοπία. Είναι μια ισχυρότατη, δεν είναι κυρίαρχη στον παγκόσμιο καπιταλισμό, ούτε πιστεύω ότι θα γίνει κυρίαρχη σε συνθήκες καπιταλιστικές. Αλλά είναι όμως μια εμφανής ισχυρότερη τάση εξέλιξης της εργασίας του σύγχρονου καπιταλισμού. Αυτά θα είχα να πω για τη συγκεκριμένη παρατήρηση. Τώρα, ήταν άκερη τελικά η Επανάσταση ή μήπως ήταν οι αδυναμίες των κομμουνιστικών κομμάτων να κινητοποιήσουν τις μάζες, να επεξεργαστούν τη σοσιαλιστική θεωρία και τη στρατηγική τους. Να το συνδέσω και με ένα άλλο ερώτημα για να πάω και λίγο συνδυαστικά, γιατί αναφέρθηκα σε υποκείμενο της εργασίας και όχι στο πολιτικό υποκείμενο. Εντάξει, εν γνώση μου θέλω να το πω αυτό, δεν έθιξα πολλά ζητήματα γιατί δεν μπορούσα. Δηλαδή θα πήγαινε η συζήτηση και η ανάλυση μου θα εκτινόταν σε μεγάλο χρονικό διάστημα. Καμιά επανάσταση, ξέρετε, στην οποία συμμετέχουν εκατομμύρια δεν είναι άκερη. Μπορεί μια εξέγερση να είναι άκερη. Δηλαδή κάτι στο οποίο συμμετέχει μια μικρή ομάδα ανθρώπων. Αλλά όταν εκδηλώνεται μια επανάσταση και αυτή η επανάσταση γίνεται υπόθεση εκατομμύριων, έτσι είναι. Έστω και αν η αφετηρία της είναι μια εξέγερση σε ένα συγκεκριμένο τόπο. Αυτό σημαίνει ότι η επανάσταση ανταποκρίνεται σε μαζικές ανάγκες. Σε μαζικές. Είναι δηλαδή μια ισχυρή τάση ολόκληρης εποχής. Άρα λοιπόν δεν υπάρχουν άκερες επαναστάσεις με αυτή την εποχή. Συνάμα όμως. Η επανάσταση αυτή μας αποτελούσε κατ' ουσίαν η είσοδο σε μια νέα εποχή. Αυτό σημαίνει πολλά. Δεν συγκρίνεται κατ' ουσίαν. Μπορεί να συγκριθεί οπωσδήποτε με επαναστάσεις του παρελθόντος, αλλά δεν συγκρίνεται. Δεν συγκρίνεται. Κατ' ουσίαν δεν είναι συγκρίσιμα αυτές. Γιατί για να μπορέσει αυτή η επανάσταση να ολοκληρώσει τους σκοπούς της και άρα να δημιουργήσει μια κοινωνία μη αναστρέψιμη, μια κοινωνία που θα μπορούσε να αναπτυχθεί πλέον σταθερά, θα έπρεπε να εκπληρώσει ένα έργο πρωτόγνωρο και τεράστιας κλίμακας. Που δεν ήταν εφικτό να το εκπληρώσει ούτε στη χρονική κλίμακα του 20ου αιώνα, ούτε σε εκείνες τις συνθήκες. Ήταν κατά συνέπεια αναπόφευκτη, αναγκαία η εκδήλωσή της, όπως και η εκδήλωση άλλων παρόμοιων επαναστάσεων. Ότι η ανθρωπότητα στον 20ο αιώνα κινήθηκε προς το σοσιαλισμό είναι πλέον κάτι νομοτελειακό. Έτσι. Γιατί και εκδηλώθηκαν, ας μην τα ξεχνάμε αυτά, αυτές οι επαναστάσεις σε εποχές ακραίας παρακμής του καπιταλισμού. Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Μια μεγάλη ανθρωποσφαγή που δείχνει τα όρια του καπιταλισμού. Ο καπιταλισμός αρκετές φορές έφτασε σε οριακές καταστάσεις. Ο δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Και έχουμε το δεύτερο κύμα του σοσιαλισμού. Δείχνει λοιπόν ότι αυτή η κοινωνία πλέον εξοντώνει με τον πιο άμεσο τρόπο τους ανθρώπους. Οι αντιθέσεις της την οδηγούν σε τέτοιες οριακές και εξόχως καταστροφικές καταστάσεις. Όπου άλλη απάντηση από την επανάσταση δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει πραγματικά. Κάθε άλλη απάντηση και οι απαντήσεις οι εθνοπατριωτικές που έδωσε η σοσιαλδημοκρατία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι απαντήσεις υπέρ της ανθρωποσφαγής τους. Αυτό ήταν. Άρα λοιπόν η επανάσταση, σαφώς το ξέσπασμά της, η έναρξη της πορείας σε μια άλλη προοπτική ήταν αναγκαία. Τώρα, η ίδια η προοπτική όμως
είχε τέτοιο βάθος όσον αφορά τους στόχους της, ποιο ήταν άραγε το βάθος των στόχων μιας σοσιαλιστικής επανάστασης? Η υπέρβαση του καπιταλισμού και αυτό. Αλλά όμως δεν μπορεί μια σοσιαλιστική επανάσταση να ολοκληρωθεί αν ξεπεράσει μόνο τον καπιταλισμό. Πρέπει να ξεπεράσει όλες τις ταξικές σχέσεις, ξέρετε. Όλες τις ταξικές σχέσεις. Και προκαπιταλιστικές ταξικές σχέσεις και κατάλοιπα προκαπιταλιστικών κοινωνιών. Αλλά κατ' ουσίαν μια σοσιαλιστική επανάσταση για να ολοκληρωθεί, με βάση και θέματα που ανέδειξε εδώ, θα έπρεπε να αλλάξει όλο τον μέχρι τότε κυρίαρχο τύπο εργασίας. Τον τύπο εργασίας που γέννησε κάποια στιγμή τις ταξικές σχέσεις. Θα έπρεπε να αλλάξει το χαρακτήρα της εργασίας, το περιεχόμενο της εργασίας, το υποκείμενο της εργασίας, δηλαδή στοιχεία που χαρακτηρίζουν όλη τη μέχρι τώρα ιστορία της ανθρωπότητας. Όχι τυχαία ο Μάρξ έβλεπε τον σοσιαλισμό, τον κομμουνισμό ως μετάβαση από την προϊστορία της ανθρωπότητας στην πραγματική της ιστορία. Οι αλλαγές αυτές δηλαδή θα πρέπει να είναι τόσο βαθιές που σαφώς ξεπερνούν την κλίμακα ενός αιώνα. Ακόμα και τώρα θέλω να το τονίσω αυτό. Συνηθίσαμε ίσως ως άτομα που ήμασταν, νομίζω και κάποιοι από εμάς σίγουρα μάρτυρες αυτής της εποχής, της ηρωικής εποχής του 20ου αιώνα, να έχουμε μια μεγάλη αισιοδοξία. Ότι όπου να είναι αυτό το πράγμα, αυτή η διαδικασία θα ολοκληρωθεί. Μιλάμε για μια αλλαγή που δεν συγκρίνεται από τη μετάβαση από τη φεουδαρχία στον καπιταλισμό. Εντάξει, επιταχύνεται βεβαίως η ιστορία. Τώρα γίνονται οι αλλαγές πολύ πιο γρήγορα, η ανθρωπότητα έχει περισσότερα μέσα. Αλλά συγκρίνεται κατ' ουσία πιθανόν να μπορεί να συγκριθεί με τη μετάβαση από την προ-ταξική στην ταξική κοινωνία. Αλλά η ανθρωπότητα πραγματικά για να οικοδομήσει αυτή τη νέα κοινωνία, την αταξική κομμουνιστική κοινωνία, θα πρέπει να αλλάξει πάρα πολλά πράγματα που χαρακτηρίζουν όλη την ταξική κοινωνία, αλλά και στοιχεία όσον αφορά τη σχέση ανθρώπου-φύσης που χαρακτηρίζουν και την πρόταξική κοινωνία. Όσον αφορά και κάποια στοιχεία των ανθρώπινων σχέσεων. Δηλαδή, οι αλλαγές είναι πιο βαθιές, μεγαλύτερης κλίμακας και σιγά σιγά ακριβώς από τη στιγμή που η ανθρωπότητα επιχείρησε να διαβεί αυτό το δρόμο, άρχισε να ανακαλύπτει και τι την περιμένει σε αυτό το δρόμο. Και τι άλλο πρέπει να αλλάξει. Και τι αλλαγές και σιγά σιγά σαφώς και σήμερα μπορώ να πω ότι μπορούμε να έχουμε βαθύτερη κατανόηση της κλίμακας αυτών των αλλαγών. Και καλύτερη προετοιμασία για αυτά τα πράγματα. Καλύτερη προετοιμασία. Ναι, θεωρώ ότι είναι εφικτή η ουσιώδης αναβάθμιση της κομμουνιστικής σοσιαλιστικής θεωρίας. Και αυτό είναι κρίσιμο για το μέλλον. Να πω κάτι για την άλλη απάντηση. Δύο πραγματάκια ακόμα και θα τελειώσω. Από αυτή τη σκοπιά ήταν αναγκαίες, αλλά αναφέρθηκα περισσότερο στο κοινωνικό υποκείμενο, γιατί σε τελευταία ανάλυση. Δεν θεωρώ ότι η συγκρότηση ενός πολιτικού υποκειμένου αντιγράφει απλώς την κατάσταση του κοινωνικού υποκειμένου. Σε τελευταία ανάλυση, το πολιτικό υποκείμενο δεν μπορεί να ξεπεράσει, να υπερβεί κατά πολύ τις δυνατότητες του αντίστοιχου κοινωνικού υποκειμένου. Αυτό νομίζω κατανοητό. Όταν δηλαδή ο κόσμος της εργασίας, στην πλειονότητά του, έχει συγκεκριμένους περιορισμούς, οι πολιτικές δυνάμεις που τον εκφράζουν δεν μπορούν να θέσουν στόχους και να πάνε παραπέρα ακόμα και στις ιδέες και στις αντιλήψεις τους, παραπέρα των δυνατοτήτων αυτού του κόσμου της εργασίας. Δεν είναι τυχαίο ότι η αντίληψη ότι στις ιδέες του Κομμουνιστικού Κόμματος της Σοβιετικής Ένωσης, του Κουκουσέ και άλλων κομμουνιστικών κομμάτων, δεν μιλάω για κομμουνιστικά κόμματα όπως το κινέζικο που έχει υπόψη κατ' ουσίαν στις ιδέες του έναν αγροτικό κομμουνισμό. Ο μαοισμός ως εκδοχή κομμουνιστικής ιδεολογίας είναι επηρεασμένος βαθύτατα από τις συνθήκες της Κίνας και έχει περισσότερα στοιχεία μιας αγροτικής αντίληψης του κομμουνισμού, αγροτικής κοινοτικής. Δεν μιλάω για αυτές, αλλά μιλάω για τη Σοβιετική Ένωση. Το πολιτικό υποκείμενο στις αναλύσεις του κατ' ουσίαν αντιλαμβάνεται το μέλλον λίγο ή πολύ με βάση το παρόν. Ως μια προέκταση, διαρκή προέκταση μιας βιομηχανικής σοσιαλιστικής κοινωνίας. Ήθελε χρόνο, σαφώς. Αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν μια στατική κατάσταση, δεν υπήρχε εξέλιξη. Περίγραψα την πρωτοπορία του με βάση αυτό το συλλογισμό. Πρωτοπορία που γενικά με βάση το συλλογισμό που στις συνθήκες του 20ου αιώνα ήταν περιορισμένο το κοινωνικό υποκείμενο, η βιομηχανική εργατική τάξη. Στις πρώτες αυτές σοσιαλιστικές επαναστάσεις, θα το πω έτσι, ίσως να γίνει κατανοητό, εκδηλώθηκαν τα προτερήματα αυτής της τάξης, τα επαναστατικά προτερήματα, οργανωτικότητα, στα μεγάλα εργοστάσια, συλλογικότητα, ικανότητα αυτή η τάξη για πρώτη φορά στην ιστορία να μπορεί να παρακολουθεί σύνδετες ιδέες, να μπορεί δηλαδή να αντιληφθεί κάποια ευρύτερα κοινωνικά ζητήματα. Οι προηγούμενες τάξεις δεν το έχουν αυτό. Και συνάμα αδυναμία αυτής της τάξης, χωρίς καθοδήγηση, χωρίς εξωτερική καθοδήγηση, να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στις επαναστατικές. Χρειάζεται πάντα καθοδήγηση. Αν δεν υπάρχει καθοδήγηση, αυτή η τάξη δεν κινητοποιείται. Μπορεί να κάνει κάτι αυθόρμητο, αλλά είναι περιορισμένα. Αυτή η τάξη δεν μπορεί επίσης να λειτουργήσει. Δεν μίλησε κανένας να πούμε ότι αυτοτελώς θα λειτουργήσει η τάξη. Ποιος? Μίλησε ο Μάρξ, μίλησε ο Λένιν. Προφανώς έξω να πούμε μπαίνει η ιδεολογία στην εργατική τάξη. Λίγο να ολοκληρώσω όμως. Κάτω από αυτές τις συνθήκες όμως και το υποκείμενο, το πολιτικό, είναι αυτό που είναι η τάξη.
Το πολιτικό το υποκείμενο από πού θα προκύψει, από ποιες είναι κοινωνικές, πώς θα προκύψει. Δηλαδή, ποια ήταν τα στελέχη του ΣΕΚ, από πού βγήκανε, ποιοι ήταν αυτοί που γίνανε κομματικά μέλη και στελέχη και καθοδηγητές μετά την Επανάσταση. Τι άνθρωποι ήταν αυτοί. Αρκετοί από αυτούς ήταν αγράμματοι, ξέρετε. Αγράμματοι. Αρκετοί από αυτούς ήταν αγράμματοι, ήταν περίπου το ίμιση των βιομηχανικών εργατών πέρασαν σε καθοδηγητικές θέσεις. Αυτές ήταν οι δυνατότητες τους. Να σας θέσω μερικά κρίσιμα ερωτήματα. Ο απαράδεκτος, οπωσδήποτε απαράδεκτος τρόπος που αντιμετωπίστηκε φέρει πριν η γενετική Σοβιετική Ένωση. Ήταν ένας άγριος αριστερισμός. Να κάνουμε διάλογο αν θέλεις, να μιλήσουμε κι εμείς, γιατί μιλάς διαρκώς, να πούμε κι εμείς μερικά πράγματα. Λίγο όμως να απαντώ στις ερωτήσεις. Μερικά επίμαχα θέματα. Ο αριστερισμός αυτός που εμφανίζεται στη Σοβιετική Ένωση σε ζητήματα επιστήμης και πολιτισμού, από ποιους προέρχεται? Από αυτούς τους ανθρώπους που από το χώρο της βιομηχανικής παραγωγής πέρασαν στον χώρο της επιστήμης και της διανόησης. Και αντιλαμβάνονται πράγματα που δεν μπορούν να τα παρακολουθήσουν με έναν αριστεριστικό τρόπο. Μιλάς για γενετική, αυτό είναι αστική επιστήμη. Υπήρχαν οι Σοβιετικές μεταφορές, υπήρχαν. Μιλάς για πολιτισμό. Ποιο πολιτισμό θα δημιουργήσουμε? Τον προλεταριακό πολιτισμό, ο οποίος ήταν φούσκα. Δεν υπάρχει προλεταριακός πολιτισμός. Κατ' ουσίαν. Ο σοσιαλιστικός πολιτισμός δεν είναι ο πολιτισμός που απλά εξυμνεί τον εργάτη. Αυτό πρέπει να το αναστοχαστούμε. Θέλω απλά να πω ότι το κόμμα, τα στελέχη του, η διανόησή του ήταν ως ένα βαθμό προέκταση αυτής της τάξης. Δεν μπορούσαν να την υπερβούν. Ήθελε χρόνο. Χρειαζόταν δηλαδή μια παράλληλη διαδικασία αλλαγής και του υποκειμένου, του πολιτικού, αλλά αλλαγής και του κοινωνικού υποκειμένου. Μετάβαση σε ένα άλλο τύπο εργαζόμενο. Δεν μπορεί ένα κόμμα να είναι φωστήρας, να τα κατέχει όλα και να παράγει θεωρία και να κατανοεί τις προοπτικές της κοινωνίας, όταν η ίδια κοινωνία δεν έχει τέτοιες δυνάμεις. Ακόμα και στην καλύτερη περίπτωση, στη δεκαετία του 70, ξέρετε, η Σοβιετική Ένωση, στο εργασιακό δυναμικό της Σοβιετικής Ένωσης, περίπου το 20% ήταν κάτοχοι σπουδών, ανώτατων σπουδών. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό αντιστοιχεί στην καπιταλιστική οικονομία. Μια σοσιαλιστική οικονομία που μπορεί να προχωρήσει προς τα εμπρός θα πρέπει να υπερβεί όσον αφορά τη μόρφωση των ανθρώπων το επίπεδο της μέσης εκπαίδευσης. Το επίπεδο της μέσης εκπαίδευσης δεν είναι κατάλληλο για μια σοσιαλιστική κοινωνία που γίνεται μια αναστρέψη. Άρα θέλω να πω ότι το πολιτικό υποκείμενο στις χώρες αυτές ήταν περιορισμένο. Στις καλύτερες εποχές, πριν αρχίσει η παρακμή του, ήταν περιορισμένο. Ήταν περιορισμένο. Έβλεπε το μέλλον ως μια προέκταση του παρόντος. Ήθελε χρόνο, οπωσδήποτε. Χρειαζόταν χρόνο για παράλληλες αλλαγές. Για παράλληλες, δηλαδή οι αλλαγές στο υποκείμενο δεν μπορούσαν να είναι ξεκομμένες από τα βήματα προόδου και εξέλιξης της σοσιαλιστικής κοινωνίας που υπήρχαν και τέτοια βήματα, ως ένα άλλο επίπεδο της εργασίας, αλλά και εμφάνιση μέσα στη σοσιαλιστική κοινωνία σε πιο μαζική κλίμακα άλλου τύπου εργαζόμενου, που θα μπορούσε να αναδείξει και άλλες ιδέες. Αυτό δεν έγινε. Τώρα το πολιτικό υποκείμενο, αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Όσον αφορά το πολιτικό υποκείμενο, δεν ήταν το πολιτικό υποκείμενο, πώς να το πούμε, αυτό που μονοσήματα καθόρισε την ήττα. Στην ουσία η κοινωνία, η πορεία της κοινωνίας, η αδυναμία της κοινωνίας, η αδυναμία της πρωτοπόρας τάξης κατ' ουσία, να υπερβεί τον εαυτό της, καθόρισε και τους περιορισμούς του πολιτικού υποκειμένου. Τους περιορισμούς. Κατά τον Μάρξ, το ζήτημα της πρωτοπόρας τάξης είναι να συνειδητοποιήσει τον εαυτό της, όχι να τον υπερβεί. Αυτό όμως δημιουργεί και ένα πρόβλημα με τον καπιταλισμό. Το διακύβευμα του σοσιαλισμού. Ένα σχόλιο μόνο. Το διακύβευμα του σοσιαλισμού είναι η υπέρβαση αυτού του υποκειμένου. Αν δεν τον υπερβεί, ο σοσιαλισμός είναι ευάλωτος και κινδυνεύει με παρεινόφρηση. Αν δηλαδή ο σοσιαλισμός δεν ξεπεράσει ως υποκείμενο το βιομηχανικό εργάτη, δεν το ξεπεράσει, αν δεν το ξεπεράσει, κινδυνεύει με παρεινόφρηση. Δηλαδή η βιομηχανική εργατική τάξη είναι κατάλληλη για να ανατρέψει τον καπιταλισμό, για να οθήσει την σοσιαλιστική κοινωνία μέχρι ένα σημείο, αλλά αν δεν αλλάξει η εργασία και το υποκείμενο της εργασίας μέσα στην παραγωγή, αν δεν ξεπεράσουμε το βιομηχανικό εργάτη, ο σοσιαλισμός είναι ευάλωτος. Κινδυνεύει και το πιο πιθανό θα οδηγηθεί σε τάσεις παραγωγής. Αυτό είναι κοίτα, να πω το εξής. Καταρχήν, αν θυμάμαι καλά, και φαντάζομαι ότι δεν κάνω λάθος, έχετε βγάλει ένα βιβλιαράκι εδώ και μερικά χρόνια, 10 χρόνια, 8-9 χρόνια, σχετικά με τις. Γραφειοκρατίες της Σοβιετικής Ένωσης. Μπράβο. Αυτό το βιβλίο, η εικόνα που έχω στο μυαλό μου είναι πολύ καλό. Η εισήγηση σας δεν μ' άρεσε πολύ, όπως οφείλω να πω. Δεν ξέρω αν είναι τα ίδια πράγματα. Η εικόνα είναι ότι καλύτερο αυτό το βιβλιαράκι που έχετε βγάλει, είναι ότι καλύτερο έχω διαβάσει σχετικά με την περιγραφή των καθεστώτων και των κοινωνικών διασταματώσεων αυτών των κοινωνιών. Συγκεκριμένα όμως η έσταση σε τι συνίσταται? Πάμε τώρα. Πάμε φυσικά, γι' αυτό μιλάω τώρα, γιατί δεν πήρα το λόγο γι' αυτό.
Έχουμε περάσει 10 χρόνια τώρα. Άλλα καταλάβαμε. Καταρχήν, έτσι, ναι, μπορεί να φαντάξει. Πάμε να το ξαναδιαβάσω όμως τώρα. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Με πρόλογο του Πιτσάκη κιόλας, έτσι δεν είναι? Αν τώρα πρέπει να αναφερθώ, ο πρόλογος του Πιτσάκη ήταν απλά για να διευκολύνει την έκδοσή του. Δεν εκτιμώ το Πιτσάκη πολύ. Δεν είχε σχέση με το βιβλίο, αναφερθήκε σε άλλα πράγματα. Αλλά δεν νομίζω ότι είπα σήμερα κάτι διαφορετικό. Τότε μπορεί να αλλάξει. Και βεβαίως τώρα μεταξύ μας Περάσανε τα χρόνια. πρόθεσή μου ήταν να αναφερθώ στα δύσκολα πράγματα. Να σας πω. Εντάξει, όχι, μιλάμε τώρα φιλικά και φαντάζομαι να μην παρεξηγείτε. Δηλαδή δεν θέλω τώρα. Εδώ είναι Κέρκυρα και στην Κέρκυρα έχουμε μια διάθεση σαρκασμού και αυτοσαρκασμού. Συνεπώς δεν είναι όπως απέναντι που είναι ατέλειοι και τέτοια. Εδώ και πολλά χρόνια έχουμε αντέξει σε πολύ χειρότερα. Λοιπόν, εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής, ότι καταρχήν ο Μάρξ όταν μιλούσε να πούμε για την εργατική τάξη, μιλούσε για τη βιομηχανική εργατική τάξη, για την εργατική τάξη του απόϊχου της βιομηχανικής επανάστασης. Για αυτή την εργατική τάξη θεωρούσε να πούμε ότι είναι ο φορέας της επανάστασης. Καλός ή κακός. Όχι για την εργατική τάξη του μέλλοντος. Την εργατική τάξη δηλαδή η οποία να πούμε θα είναι στην αυτοποιημένη παραγωγή και ο εργάτης θα είναι επιστήμονες, να πούμε με ένα ίσως και με περισσότερα πτυχία. Για αυτή την εργατική τάξη και για αυτή την επανάσταση και για αυτή την εποχή μιλούσε. Όχι για την επόμενη ή τη μεθεπόμενη εποχή. Ένα το κάνουμε. Δεύτερο, θεωρώ ότι η προσέγγιση σας έχει στοιχεία, πώς το λένε, μηχανιστικής, άτεκτης αιτιοκρατίας, μηχανιστικής αιτιοκρατίας. Δηλαδή ότι είναι ερμηνεύσιμα τα πάντα με βάση τα κυρίως κοινωνικά χαρακτηριστικά να πούμε των κοινωνιών αυτών και πώς διαμορφώθηκαν οικονομικά και τα Η αλήθεια είναι ότι θα πρέπει να αναζητήσουμε και νομίζω το έβαλε ο Σπύρος και το προσεγγίζεται με έναν τρόπο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται και με μεγαλύτερη γενναιότητα. Η αλήθεια είναι ότι θα πρέπει να αναζητήσουμε όσον αφορά την αποτυχία του σοσιαλιστικού εγχειρήματος του 20ου αιώνα, να το πω έτσι, θα πρέπει να αναζητήσουμε και τις υποκειμενικές ευθύνες. Ή αν θέλετε να πούμε ποια είναι εκείνα τα στοιχεία τα οποία διαφοροποίησαν την εφαρμογή, την πρακτική από τη θεωρία ή την πρόβλεψη ή την προσέγγιση ή το αναμενόμενο. Δύο στοιχεία εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν δύο κρίσιμα ερωτήματα τα οποία δεν απαντηθούν. Δεν μπορούμε να προσεγγίσουμε αυτές τις κοινωνίες να πούμε με την επάρκεια που πρέπει και να αναγνωρίσουμε ποια είναι τα λάθη ή τα σωστά τους. Ένα πρώτο ερώτημα είναι γιατί το θέσατε στην αρχή, αλλά νομίζω ότι δεν το απαντήσατε και δεν νομίζω ότι είναι εύκολο να απαντηθεί. Γιατί παρά την πρόβλεψη του Μάρξ και όχι μόνο του Μάρξ και των κλασικών και του Λένιν και των Πολσεβίκων, τελικά η σοσιαλιστική επανάσταση δεν επεκτάθηκε στις μεγάλες, στις ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες της εποχής. Γιατί? Έχει να κάνει με τι? Ήταν υστερούσα πολιτισμικά η εργατική τάξη και δεν μπορούσε να το μπορεί. Δεν μπορούσε να εξασφαλίσει τη ηγεμονία της αυτές τις χώρες. Γιατί δεν δε. Και ένα δεύτερο, που είναι και αυτό κρίσιμο, γιατί αυτές οι κοινωνίες ενώ αναπτυσσόταν ο σοσιαλισμός, η ειδική βάση τουλάχιστον, γίνονταν οι κοινωνίες πιο μορφωμένες. Ο εργάτης, να πούμε, δεν ήταν ο εργάτης των πρώτων χρόνων, ο τέος αγρότης του Μεσοπολέμου, που πήγε να πούμε αγράμματος από το χωριό του και τον βάλει στην εργοστασίδα. Γιατί αυτές οι κοινωνίες, όσο περνούσε ο χρόνος, γινόντουσαν ασταθέστερες, αντί να γίνουν πια ασταθείς, αφού αναπτυσσόταν οι παραγωγικές δυνάμεις, όσο τελικά κατέρευσαν. Θα έλεγα ότι με μία έννοια η συνύπαρξη αυτών των παραγόντων ή των ακυρώσεων ή των μη πραγματοποιηθέντων από την πρόβλεψη ως ένα βαθμό καθόρισαν και την εξέλιξη. Για παράδειγμα, το γεγονός ότι δεν μπόρεσε η Επανάσταση να επεκταθεί στις ανεπτυγμένες για λόγους που θα πρέπει να τους αναζητήσουμε, επαναλαμβάνω, να επεκταθεί σε ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες. Και εδώ ανοίγω και μια παρένθεση, ο Μάρξ έλεγε για σύνολο χωρών. Η οικουμενική, τουλάχιστον σύνολο χωρών που θα γίνει η Επανάσταση, η Επανάσταση είναι μονάχα χώρα όπως προέκυψε εκεί. Λοιπόν, ως ένα βαθμό προσδιορίσε και την εξέλιξη με την έννοια ότι είναι προφανές ότι όταν οι ανεπτυγμένες χώρες της Δύσης παρέμειναν σε καπιταλιστικό περιβάλλον έναντι μιας αδύνατης αρχικά οικονομίας της Σοβιετικής Ένωσης, αργότερα ενός ευρύτερου συνόλου κρατών, πάλι αδύνατων σε σχέση με τις ανεπτυγμένες χώρες, πάντα η υπεροχή, η πολιτισμική, η παραγωγική, η οικονομική ή των καπιταλιστικών χώρων είναι σαφώς παράδειγμα χαρακτηριστικό. Είναι ότι ο Λένιν υποχρεώθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα να εφαρμόσει το κατεξοχήν σύστημα οργάνωσης της παραγωγής που αλληλωτριώνει το εργατικό. Τον τελειορισμό ήταν γνωστό, είναι ότι ο Λένιν ήταν ο παδός του τελειορισμού, αλλά λέω ότι ήταν ο παδός του. Ξέρουμε ότι ο τελειορισμός είναι η επαρχία,
μοντέρνη καιρή. Τσάρλι Τσάπλιν, να πούμε αυτό. Είναι η πλήρης αλωτρίωση του εργάτη. Μέσα από αυτό κλπ. Κινήσεις. Λοιπόν, είναι προφανές ότι αυτό ήταν στα πλαίσια ενός ανταγωνισμού που γινόταν με τις ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες, που το ζητούμενο δεν ήταν πώς θα ζήσεις καλύτερα, αλλά πώς θα παράγεις περισσότερο. Και από τη στιγμή που μπήκε σε αυτή τη λογική, σου επέβαλαν και το παραγωγικό και το καταναλωτικό πρότυπο. Και έτσι, να πούμε, ο εργαζόμενος στην Σοβιετική Ένωση, στις χώρες, εκείνο που αναζητούσε δεν ήταν καλύτερη ποιότητα ζωής. Ή αν να το πω διαφορετικά, η καλύτερη ποιότητα ζωής για αυτόν ήταν να πάρει ακόμα ένα αυτοκίνητο, να έχει μια βίλα δίπλα στη θάλασσα που λέγαμε προηγούμενα και αυτό. Σε αυτό το κυνήγι χάσανε, αλλά χάσανε γιατί από τη μήτρα της αυτή η ιστορία ξεκίνησε ανάποδα. Και αυτό πρέπει να απαντηθεί, λέω, αν θέλουμε αυτά τα δύο βασικά ερωτήματα. Και τελείωσα. Δηλαδή, νομίζουμε, αυτά τα δύο, αν δεν τα απαντήσουμε αυτά, όλα τα άλλα θα είναι προσπάθειες να προσεγγίσουμε την κατάσταση, αλλά κατά τη γνώμη μου θα είναι αμήχανες προσπάθειες και με κίνδυνο πάντα να αποκλίνουν. Γιατί δεν μπόρεσε να κερδίσει η Επανάσταση στις ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες, γιατί ο ανεπτυγμένος σοσιαλισμός, όπως το λέγανε τουλάχιστον αυτοί, που προσέγγιζε τον κομμουνισμό, μάλιστα το παλαϊκό κράτος το λέγει από εκεί να πούμε ο τέτοιος, αντί να είναι ευσταθέστερη σε κοινωνία, είναι σταθέστερη. Την εποχή των μουζίκων, να πούμε, και των φτωχοδιαβόλων ήταν πιο. Θέλεις να μην απαντήσω τώρα, να απαντήσω μετά. Ναι. Αυτό που η παρέμβαση μου είχε να κάνει με τη διάκριση μεταξύ φύσης και ανθρώπου, ότι ο άνθρωπος είναι φύση. Οπότε, αν μιλάμε για μια παρέμβαση πάνω στη φύση, ουσιαστικά μιλάμε ταυτόχρονα για την παρέμβαση στον άνθρωπο. Δεν είναι μόνο φύση ο άνθρωπος, είναι και πολιτισμός. Ναι, ακριβώς. Η φύση δεν σκέφτεται, ο άνθρωπος σκέφτεται. Άρα υπάρχει περίπτωση να σκεφτεί ο άνθρωπος ότι η παρέμβαση μπορεί να ξεπερνάει την ανάγκη του και εδώ μπαίνει το θέμα των αναγκών και πώς προσδιορίζονται για να υπάρξει μια αρμονία σε αυτό το εγχείρημα. Αυτή τη διάσταση να φοβάσω ότι φύση είναι λίγο, ας πούμε, είναι πιο ευρύ το θέμα της παρέμβασης πάνω στη φύση που περιλαμβάνει και τον άνθρωπο. Και επίσης, αν μου επιτρέπετε, οι οικολόγοι δεν λένε να γκρεμίσουμε τα σπίτια, γιατί και εγώ θα μπορούσα να μείνω σε ένα αγοράκι μια θάλασσα έξω. Δεν εννοώ αυτό. Εννοούμε ότι η παρέμβαση στη φύση γίνεται σε βάρος της υγείας μας. Δηλαδή, αν έχει δημιουργηθεί η ζωή, είναι ότι εξελίσσεται η επιστήμη. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή εξελίσσεται η επιστήμη, εμείς πρέπει να τρώμε καρκίνο. Εμείς αυτό εννοούμε. Δεν εννοούμε, ας πούμε, να ζούμε σαν πρωτόγονοι. Δεν απάντησα από εσάς. Είχα πει ότι τον το κατάλαβα, αλλά και εγώ δεν απαντάω προσωπικά. Είχα πει ότι απαντώ σε συγκεκριμένες αναρχοοικολογικές αντιλήψεις. Το τονίσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, έχουμε υπόψη εξαφορμής δηλαδή, του ερωτήματος, για να το διευκρινίσουμε απλά και να το σταματήσουμε αυτό. Μα ούτε και αναρχικοί λένε να μην μένουν σε σπίτι. Όχι, σαφέστατα υπάρχουν αναρχικές προβιομηχανικές ουτοπίες που μιλάνε για επιστροφή σε μια κοινωνία αυτοσυντήρησης. Στην ουσία έχουμε υπόψη ένα πρώτο μηχανικό μοντέλο αυτό. Ο Φωτόπουλος, για παράδειγμα, ο Δημήτρης ο Φωτόπουλος κάτι τέτοιο δεν έχει ισχύει στην Ελλάδα. Θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο, να πω σε σχέση με το σοσιαλισμό και την εργασία που βάλατε. Για μένα ο σοσιαλισμός, έτσι όπως το θέσατε, αφήνει απ' έξω την πρωτοβουλία και την ελευθερία του εργαζόμενου πάνω στην παραγωγή. Και θυμάμαι ένα παράδειγμα, το παράδειγμα της, που ξέρετε καλύτερα, της Κολοντάη, της Αλεξάνδρας Κολοντάη, της αρχαίας επανάστασης με την εργατική δημοκρατία, που βάζανε το ζήτημα της, όχι μόνο της ενεργούς, της αποφασιστικής συμβολής των εργαζομένων πάνω στην παραγωγή. Δηλαδή να έχουν λόγο, μπορεί όχι στο μεγαλύτερο ποσοστό του σχεδιασμού, αλλά άμα εργαζόμενοι τσακίζονται, ας πούμε, πάνω στην εργασία, με τον τελεορισμό, όπως είπε, ή με το κουβάλιμα, ή τσακίζουν τη μέση τους, πρέπει να έχουν λόγο στην βελτίωση του συνθηκών εργασίας. Άμα τους αφαιρέσουμε αυτό το λόγο, για μένα ταυτισμένο σοσιαλισμός είναι αυτό, με τη δυνατότητα του εργαζόμενου να μπορεί να παρεμβαίνει και να βελτιώνει και τις συνθήκες εργασίας του, έστω και όχι με την έννοια της επαναστατικής, έστω και μεταρρυθμιστικά, δηλαδή βήμα προς βήμα. Και ένα άλλο κομμάτι, ας πούμε, που δεν θίξατε τώρα, δεν ξέρω, δεν το συνηθίζουν βέβαια οι μαρξιστές να το βάζουν αυτό, κάποιοι το βάζουν, το ζήτημα της ελευθερίας. Δηλαδή για μένα ο σοσιαλισμός είναι ταυτισμένος με την ελευθερία. Και η ελευθερία εννοώ όλα τα. Πώς να το πω, δεν ξέρω και καλά τη μαρξιστική ορολογία. Πολιτικές ελευθερίες, ατομικές ελευθερίες, ανθρώπινα δικαιώματα. Δηλαδή, έτσι όπως χρησιμοποιήσατε την έννοια της γραφειοκρατίας και το σχεδιασμό, θα μπορεί σε μια τέτοια μεταβατική κοινωνία να εργαζόμενοι να κάνουν απεργίες, μπορεί να έχουν διαμαρτυρίες, μπορούν να κατεβαίνουν στον δρόμο, μπορεί να διεκδικούν. Πράγματα που είδαμε, ας πούμε, στην αρχή της Επανάστασης με τα συμβούλια.
και με αυτό που είπα και με την εργατική δημοκρατία. Τα οποία απαγορεύτηκαν στο 10ο νομίζω συνέδριο, αν θυμάμαι καλά, και η δυνατότητα κριτική σε αυτά. Αυτό το κομμάτι πώς θα μπορεί να λυθεί, αυτός ο συνδυασμός, να υπάρχει και ο συνδυασμός και να υπάρχει τη δυνατότητα από κάτω. Αυτά. Πες σου κάτι. Λοιπόν, μία πορεία, δεν είμαι σίγουρος αν θα συμφωνήσω με την απάντηση που θα μου δώσει, αλλά τέλος πάντων το θέτω σαν απορία γιατί έχω αρκετές ενστάσεις κι εγώ. Παρόλο, ειλικρινά, πάρα πολύ χρήσιμα στοιχεία μας δώσατε. Τελικά, ήταν το πρόβλημα ότι έγινε η επανάσταση στη τότε Ρωσία, ας πούμε, λόγω της ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων και από εκεί πήγε στράφη γιατί δεν έγινε σε αναπτυγμένο καπιταλισμό, ή θέτω εγώ ένα πιο προχωρημένο αιρετικό ερώτημα, μήπως η όλη αφήγηση και από τις μαρξιστικές καταβολές της, έτσι, πρόβλεψη για την επανάσταση και το κοινωνικό μετασχηματισμό είναι ένα θέμα που πρέπει να το κοιτάξουμε από εκεί. Συμπληρώνοντας το εξής, ότι είναι σχετικά εύκολο να κάνουμε μία αποτίμηση της ιστορίας από τη στιγμή που έχει δημιουργηθεί, όπως στο μεγαλύτερο βαθμό έκανε ο Μάρξ και αυτό είναι η ανυπέρβλητη συνεισφορά του, αλλά η πρόβλεψη και πολύ περισσότερο ο σχεδιασμός της ιστορίας φοβάμαι ότι μπορεί να είναι ένα πολύ παρακινδυνευμένο πείραμα που τέλος πάντων το θεωρούμε μετά ότι οδηγείται σε αποτυχία με βάση το δοκούν, έτσι. Το δοκούν με βάση την υποκειμενική δικιά μας επιθυμία για το πώς θα πρέπει να πάνε τα πράγματα. Να πω και λίγο έτσι τη θέση μου, με φρικάρει το γεγονός η άποψή σου για και η πίστη στο σχεδιασμό. Θεωρώ ότι δεν είναι και εφικτό σε μια ευρεία κλίμακα. Άλλο να κάνεις ένα σχεδιασμό στις συνθήκες του αρχικού σταδίου της Σοβιετικής Ένωσης που έπρεπε λόγω των συνθήκων να αντιμετωπιστεί η πείνα κλπ. Η κατόπιν στον πόλεμο. Μόνο στο σχεδιασμό της οικονομίας. Γενικώς κάθε είδους σχεδιασμό. Έχουμε και εδώ να επικαλεστώ έτσι και εγώ από τα δικά μου επιστημονικά χωράφια την μαθηματική απόδειξη ενός μαθηματικού γύρω στο 60, Τσάιτιν λεγότανε, που απέδειξε ότι όσες πληροφορίες και να έχεις στη διάθεσή σου, πάντα κάπου θα σου διαφεύγει κάτι, ούτως ώστε να κάνεις ένα ολοκληρωμένο σχεδιασμό το οποίο δεν θα ξεφύγει από αυτό το μοντέλο. Δηλαδή και για να κλείσω έτσι και λίγο, μου θυμίζει και λίγο ένα άλλο είδους οργουελικό μοντέλο αυτού του είδους η περιγραφή που κάνετε, με αυτό το σχεδιασμό, με αυτή την τελεολογία και μηχανιστική προσέγγιση κατά κάποιο τρόπο, όπως το είπε και ο Μεταλλίνος. Μάλλον θα πρέπει όμως να πάρω εγώ το λόγο γιατί έχουμε τεθεί αρκετά ζητήματα και σε αυτή την ενότητα να θέσω μια ερώτηση, σε αυτή την ενότητα. Έκανες μια αναφορά στο τι παρουσιάστηκε και συνέχεια αναφέρεσαι στο ζήτημα και την προσεγγίζεις ενοιολογικά και θεωρητικά το ζήτημα της εργασίας. Εργασία όμως παράγει υπεραξία. Μέσα σε ένα κοινωνικοποιημένο σύστημα, σοσιαλιστικό, μια τακτική κοινωνία. Ποιος είναι ο χαρακτήρας, η υφική εξέλιξη και σε σχέση και με τα 3/4 όταν πηγαίνει μπροστά η τεχνολογία και κάποιοι τον τέταρτο μένουν απ' έξω δεν μπορούν να παρακολουθήσουν. Τι γίνεται? Γι' αυτό και μίλησα, πρώτα απ' όλα να διευκρινίσω κάτι, το είπα νομίζω από την αρχή. Δεν αναφέρθηκα σε όλα τα θέματα του σοσιαλισμού. Άρα λοιπόν, πολλά πράγματα που τα θέτετε είναι εύλογα, αλλά να έχετε υπόψη, εστίασα την προσοχή σε ορισμένα κρίσιμα ζητήματα του σοσιαλισμού. Που αρχικά ήταν ζητήματα που αφορούσαν την πορεία της κοινωνίας προς τη χειραφέτηση, προς τη χειραφέτηση της εργασίας. Δηλαδή, εστίασα την προσοχή σκοπίμως από την αρχή σε ορισμένα ζητήματα. Τα οποία έθεταν ένα πλαίσιο συνθήκων εντός των οποίων έπρεπε να ληφθούν οι αποφάσεις, εντός των οποίων έπρεπε να χαραχθούν οι στόχοι κλπ. Δηλαδή, θεωρώ ότι η αντιμετώπιση αυτών των θεμάτων που ανέδειξα, πρώτα απ' όλα σε επίπεδο θεωρίας και ιδεολογίας και στρατηγικής, είναι εκ των όνων κανεφρός να μιλήσουμε για τις προοπτικές του σοσιαλισμού. Μπορούμε να μιλάμε και για άλλα πράγματα, δηλαδή θέλω να τονίσω αυτό το πράγμα ότι είναι
Και εγώ κατανοώ πολύ καλά ότι η ομιλία μου άφησε πάρα πολλά θέματα ανοιχτά. Και επίσης περισσότερο, αν θέλετε, τα έχω θέσει για έναν αμοιβαίο προβληματισμό. Δηλαδή, μην φανταστείτε ότι είχα την αίσθηση ότι έχω δώσει και τις απαντήσεις. Αλλά θα πρέπει όμως αυτά τα ζητήματα που έπαιξαν κέριο ρόλο στην ανατροπή αυτού του κοινού να μας απασχολήσουν. Δεν μπορούμε δηλαδή να οραματιζόμαστε γενικά τον σοσιαλισμό, παρακάμπτει αυτό. Δεν μπορούμε. Δεν θα υπάρξει μέλλον για τον σοσιαλισμό αν δεν αντιμετωπιστούν αυτά τα θέματα. Τώρα, θα προσπαθήσω επίσης ευσύνωτα και υπενικτικά να απαντήσω στα ερωτήματα που έχουν και στις απόψεις που έχουν διατυπωθεί. Και πράγματι νομίζω ότι δεν μπορεί κανείς να συζητά αυτά τα θέματα χωρίς και να διαφωνεί. Μάλλον οι διαφωνίες σήμερα είναι αυτονόητες. Λοιπόν, το μέλλον του σοσιαλισμού αφορά, κατ' εμέ, μια τέτοια προοπτική της εργασίας, στην οποία η ζωή του ανθρώπου θα ξεφύγει από την αναγκαία εργασία. Θα είναι μια ζωή του ελεύθερου χρόνου, με βάση και παραδόσεις που έχει διατυπώσει όχι μόνο Μάρξ, αλλά και ευρύτερα η σοσιαλιστική σκέψη. Άρα, δεν μιλάω για κοινωνία 2-3, την κοινότητα κρατών, αυτό είναι διάλογο. Έτσι. Και μιλάω για μια κοινωνία όπου αλλάζει και ο χαρακτήρας των μέσων εργασίας, το συνθηκό εργασίας, αλλά και το υποκείμενο της εργασίας. Ξέρετε, μπορεί να απολαμβάνει ευρύτερα τον ελεύθερο χρόνο έναν επιτυγμένο υποκείμενο. Δηλαδή η απόλαυση για τους ανθρώπους δεν είναι κάτι έμφυτο γενετικά καθορισμένο. Υπάρχει και μια στοιχειώδης, αν θέλετε, ειδονή των βιολογικών αναγκών. Αλλά μιλάω για ένα άλλο υποκείμενο της εργασίας που μπορεί να αναπτυχθεί όταν πράγματι ο άνθρωπος αρχίσει να ξεφεύγει από αυτό το άχθος. Όσο περισσότερο πληθώρα εργαζομένων είναι εγκλωβισμένοι σε μονότονη, κοπιώδη, χειρονακτική εργασία, γιατί τελείως δεν μπορεί να ζήσει η κοινωνία. Στο χωριό ή στην πόλη δεν μπορούμε να μιλάμε και για μόρφωση και για αυτά. Αλλά αυτά επειδή δεν γίνονται αυτομάτως και διαρμίας θέλουν χρόνο, θέλουν βήματα. Πότε σε ένα τομέα θα κάνουμε περισσότερα βήματα και σε κάποιον άλλο τομέα θα υστερούμε, αλλά θέλουν μια μεγάλη χρονική διαδικασία αλλαγών σε πολλά επίπεδα. Και βεβαίως μιλάμε, φαντάζομαι, αυτή την κοινωνία ως κοινωνία του ελεύθερου χρόνου, όπου ο ελεύθερος χρόνος δεν θα είναι απλά ένα κενό της ανθρώπινης ζωής, αλλά θα έχει πολύμορφες δραστηριότητες οι οποίες θα ενισχύουν την ανάπτυξη του υποκειμένου της εργασίας, αυτού του υποκειμένου, και θα λειτουργεί ο ελεύθερος χρόνος ευεργετικά και για την εργασιακή δραστηριότητα του ανθρώπου. Θα αλληλοσυμπληρώνουν δηλαδή αυτά τα δύο πεδία. Μιλάμε δηλαδή για μια συμφιλίωση, αν θέλετε, του ελεύθερου χρόνου με τον χρόνο εργασίας. Με δεδομένη όμως τη συρρίκνωση του αναγκαίου χρόνου εργασίας. Βέβαια, αν φανταστούμε την εργασία στο μέλλον, είναι λίγο δύσκολο ακόμα να το κάνουμε. Μπορούμε, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Ως εργασία διανοητική και δημιουργική, ο ελεύθερος χρόνος και ο αναγκαίος χάνουν πια την μεγάλη αξία της διάκρισης τους. Τώρα. Μια παρένθεση εδώ. Αυτό το εφαρμόζει η Google αυτό που λες. Η Google. Είναι δεδομένο ότι οι ανεπτυγμένες καπιταλιστικές επιχειρήσεις, όπου χρησιμοποιούνται πραγματικά δημιουργικές ικανότητες, και τέθη πραγματικά ένα πολύ καλό ζήτημα πρωτήτερα για την κοινωνικότητα και τη δημιουργικότητα. Πράγματι, η δημιουργικότητα των ανθρώπων προϋποθέτει και άλλη κοινωνικότητα. Άρα δεν είναι κοινωνικό σχέδιο, μην γελιόμαστε. Δηλαδή, η δημιουργικότητα των ανθρώπων δεν είναι κάτι που εμφυτεύεται ή πώς το λένε, θα έχουμε μια ενστάλλαξη μέσω παρακολούθησης κάποιων μαθημάτων. Η δημιουργικότητα των ανθρώπων αντλεί πόρους από όλη την ποιότητα των κοινωνικών σχέσεων. Άρα λοιπόν, χωρίς άλλο επίπεδο κοινωνικών σχέσεων δεν υπάρχει δημιουργικότητα. Όμως, για αυτό το λόγο, ανεπτυγμένες καπιταλιστικές επιχειρήσεις, αυτές που ονομάζονται οργανώσεις της γνώσης ή επιχειρήσεις γνώσης, πράγματι ήδη επειδή αντιμετωπίζουν αυτό το ζήτημα, πώς θα ενισχύσουμε τη δημιουργικότητα των εργαζομένων σε πολύ προηγμένα επίπεδα, αρχίζουν σαν εξαίρεση, εντός μικρών φυλάκων, να αλλάζουν και τις σχέσεις εργασίας. Έχουμε τέτοια φαινόμενα, ναι. Και μπορώ να πω και άλλα παραδείγματα, γιατί με ενδιαφέρει το ζήτημα της σχέσης γνώσης και εργασίας στο σύγχρονο καπιταλισμό. Τώρα, δεν μίλησα σε καμία περίπτωση και δεν μπορεί κανείς να μου το προσάψει αυτό. Δηλαδή, κατανοώ την ερώτηση και το αντιμετωπίζω έτσι με πολύ καλή διάθεση, αλλά δεν μίλησα σε καμία περίπτωση για σχεδιασμό των πάντων. Ποτέ δεν. Κανένας από τους θεωρητικούς του μαρξισμού ή του κομμουνισμού δεν μίλησε ούτε τις ευρύτερες σοσιαλιστικές σκέψεις για σχεδιασμό γενικά. Για σχεδιασμό γενικά. Μίλησα για σχεδιασμό συγκεκριμένων πραγμάτων, χωρίς ποτέ να έχω κι εγώ την υπερφύαλη αντίληψη ότι μπορεί κανείς να σχεδιάσει τα πάντα. Δεν μπορεί. Ούτε στην παραγωγή. Βεβαίως, μπορούμε να φανταστούμε πώς η οργάνωση της εργασίας στις σοσιαλιστικές βάσεις θα αφήνει και περιθώρια κάποιες ευελιξίες. Δεν είναι απαραίτητο να είναι εμπορική η οικονομία που θα έχει αυτά τα περιθώρια και θα έχει αυτή την ευελιξία. Δεν μπορώ να φανταστώ μια χειραφετημένη κοινωνία που κάποιος θα σχεδιάζει τις οικογενειακές σχέσεις, ή θα σχεδιάζει, ας πούμε, το ποτήρουχα θα φοράει κανείς στην καθημερινή του ζωή. Από αυτή την άποψη, το ιδανικό, το κομμουνιστικό, δεν έχει καμία σχέση με μια πρακτική μαοικών κοινοβίων, κοινοτήτων, όπου ο πρόεδρος της κάθε κοινότητας θα αποφασίζει ποιος θα παντρευτεί
Ποιος από την αρχή κοινότητα, από την εδώ κοινότητα θα παντρευτεί ένα μέλος της άλλης κοινότητας. Φαινόμενα που ερμηνεύονται ιστορικά. Δηλαδή μπορούμε να καταλάβουμε γιατί στην Κίνα εμφανίστηκαν τέτοια φαινόμενα. Δεν μιλάμε για τέτοια διεύθυνση και σχεδίαση της ανθρώπινης ζωής. Ίσα ίσα. Μιλάμε για σχεδίαση, για οργάνωση. Δηλαδή για ένα σύνολο συμφωνιών στην ουσία. Μεταξύ ανθρώπων. Για ένα σύνολο συμφωνιών μεταξύ ανθρώπων, όπου όσο πιο ανεπτυγμένοι θα είναι εργαζόμενοι, τόσο πιο ενεργητικοί θα είναι στη σύναψη αυτών των συμφωνιών, για το πώς θα λειτουργήσει η οικονομία, ακριβώς για να απελευθερωθούν από τις ανεξέλεγκτες και απειλητικές και καταναγκαστικές δυνάμεις στην οικονομία, που αν τις σχεδιάσουν θα είναι ανεξέλεγκτες. Φανταστείτε τη σύγχρονη βιομηχανία να λειτουργεί ανεξέλεγκτα, έτσι. Για να απελευθερωθούν λοιπόν από αυτές τις δυνάμεις που απειλούν την ύπαρξή τους, ώστε να μπορούν να απολαύσουν ένα ευρύτατο φάσμα κοινωνικών σχέσεων με όλο τον αυθορμητισμό που έχει κάθε πηγαία ανίχνευση των ανθρώπινων σχέσεων και κάθε πηγαία οικοδόμησή τους. Σε αυτές τις σχέσεις οι άνθρωποι μπορεί να ανιχνεύσουν ποικίλες μορφές αλληλεπίδρασης, συνεργασίες, συντροφικότητας, συλλογικής δραστηριότητας, ατομικής δραστηριότητας. Ποιος είπε ότι αυτά θα είναι αντικείμενο σχεδίασης. Αλλά αν η ανθρωπότητα δεν σχεδιάσει, δηλαδή δεν εντάξει σε ένα σύνολο συμπεφωνημένων ενεργειών με βάση το συλλογικό συμφέρον, την παραγωγική της δραστηριότητα, ελευθερία δεν θα υπάρχει πουθενά. Και δεν υπάρχει ελευθερία στον καπιταλισμό. Σε κοινωνίες των ανθρωπίνων δικαιωμάτων δεν υπάρχει ελευθερία. Αντιθέτως, η αναφορά, ξέρετε, στα ανθρώπινα δικαιώματα, στις πολιτικές ελευθερίες, είναι η άλλη όψη της απουσίας ουσιώδους ελευθερίας στην ανθρώπινη ζωή. Είναι η άλλη όψη της απουσίας ουσιώδους ελευθερίας. Έχετε και την ελευθερία που μπορεί να την ονειρεύονται μόνο στα ανθρώπινα δικαιώματα. Γι' αυτό και ακόμα μιλάμε για ανθρώπινα δικαιώματα και όχι για ανθρώπινη ζωή. Για πραγματική κοινωνική ζωή ανθρώπων. Έτσι. Κατά συνέπεια, ο σχεδιασμός αφορά πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Πολύ συγκεκριμένα πράγματα, πράγματα μετρήσιμα. Είναι αυτό που έλεγε ο Έγκελς, και εδώ πέρα με αυτό έτσι το καθητό αντιλαμβάνουμε και έτσι νομίζω μπορούμε να τα αντιληφθούμε, ως διεύθυνση, όχι ανθρώπων από ανθρώπους, αλλά διεύθυνση από ανθρώπους τεχνολογικών διαδικασιών. Μπορούμε να διευθυνθούν και δεν μπορούμε. Δικά μας δημιουργήματα. Οι δημιουργήματα του πολιτισμού είναι. Πώς δεν μπορούμε να διευθυνθούν, γιατί δεν μπορούμε να διευθυνθούν αυτά που δημιουργήσαμε εμείς. Γιατί δεν μπορούμε εμείς να εντάξουμε το πρόγραμμα λειτουργίας τους. Δικά μας δημιουργήματα. Και όσο πιο ανεπτυγμένα και υπό το δικό μας έλεγχο είναι αυτά, όσο περισσότερο είναι υπό το συλλογικό έλεγχο της ανθρωπότητας, τόσο περισσότερο θα λειτουργούν προς όφελός μας. Για να μπορούμε να έχουμε την ελευθερία, να περάσουμε στο βασίλειο της ελευθερίας σε όλο το φάσμα των κοινωνικών σχέσεων. Υπενικτικά, δεν εξάρτησε το ερώτημα, δεν εξάρτησε την άποψή με επί αυτού. Αλλά δεν θα πάω παραπέρα. Θα περάσω σε κάποια άλλα ζητήματα που ετέθησαν εδώ. Γιατί έγινε στη Ρωσία η Επανάσταση και δεν έγινε πουθενά αλλού, πρέπει να απαντηθεί αυτό το θέμα οπωσδήποτε. Τώρα, πρώτα απ' όλα συμφωνήσουμε στο εξής. Η ίδια η ιστορία έχει απαντήσει εδώ πέρα. Ότι πραγματικά δεν υπήρξαν ισχυρά επαναστατικά συγκριτήματα σαν ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες. Δηλαδή το γεγονός ότι έγινε στην Ρωσία, μετά πήγε στην Κίνα, μετά πήγε στην Ασία, πήγε στην Αφρική, πήγε στην Λατινική Αμερική, αλλά δεν γύρισε εύκολα στην Ευρώπη. Και όπου υπήρξαν κάποια συγκριτήματα ήταν περιορισμένα. Αυτό σημαίνει ότι έχει κάποια σοβαρά αίτια. Δεν είναι υποκειμενικό. Δηλαδή θεωρώ ότι θα είναι επισφαλές να το αναζητήσουμε σε ένα υποκειμενικό παράγοντα. Υπάρχει ερμηνεία, μια τέτοια ερμηνεία, η τροσκιστική ερμηνεία που θεωρεί ότι ήταν η προδοσία του Στάλιν και γι' αυτό και δεν έγινε η Επανάσταση. Η Επανάσταση ήταν πρώτο πυλός στη Δυτική Ευρώπη, αλλά δεν έγινε γιατί την πρόδωσε του Στάλιν. Δεν θεωρώ ότι ήταν κάτι τέτοιο. Θεωρώ, αν υπενητικά θα απαντήσω σε αυτό, θεωρώ ότι το γεγονός ότι δεν έγινε επανάσταση πέρα από αγώνες, κάποιες εξεγέρσεις, αλλά δεν έγινε επανάσταση σε ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες. Αυτό δείχνει κάποιες. Θα απαντήσω λίγο παράδοξα, αλλά ελπίζω να γίνει κατανοητή άποψη. Ιστορικές δυνατότητες που διατηρούσε ακόμα η αστική τάξη. Διορθωτικές δυνατότητες. Πρωτότυπες διορθωτικές δυνατότητες. Δηλαδή στους ταξικούς αγώνες του 20ου αιώνα δεν πρωταγωνίστησε μόνο το προλεταριάτο και το κομμουνιστικό κίνημα, αλλά και η αστική τάξη επέδειξε τη μέγιστη συνειδητότητα που επέδειξε ποτέ εκμεταλλευτική τάξη. Βελτιώθηκε και η αστική τάξη. Και έκανε... Τη στιγμή που ο Μάρξ έγινε αντικείμενο της γνώσης και της ιστορίας, τον εκμεταλλεύεται εξίσου η αστική τάξη και η κυρίαρχη. Σου το είπε ο Πόπερ, ξέρετε. Ο Πόπερ είπε ότι ο Μάρξ μας έμαθε να κατανοούμε καλύτερα τον καπιταλισμό από οποιοδήποτε άλλο. Και η αστική τάξη με δύο παραδείγματα. Το πρώτο θα πρέπει να το ερμηνεύσουμε έτσι, ο φασισμός. Ξέρετε, στην Οκτωβριανή Επανάσταση η αστική τάξη πιάστηκε στον ύπνο. Κατά με πιάστηκε στον ύπνο. Δεν μπορούσε να φανταστεί, τους Μπολσεβίκους βασικά δεν τους υποπτεύονταν. Τους σοσιαλιστές επαναστάτες και τους μεσεβίκους είχαν υπόψη που ήταν πιο μαζικά σοσιαλιστικά κόμματα.
πιάστηκε στον ύπνο. Όσον αφορά τη δυναμική αυτή τη επανάσταση. Είχαν από την αρχή ουτοπικές ιδέες, θεωρούσαν ότι την είχαν υποτιμήσει, θεωρούσαν ότι όπου να είναι θα καταρρεύσει, αυτό το καθεστώς θα καταρρεύσει. Αυτό επανέλθει και μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που νόμιζαν ότι θα καταρρεύσουν τα Σοβιέτ. Τελικά τα Σοβιέτ απέδειξαν ότι ήταν πολύ πιο ισχυρά. Όμως αυτό το ότι πιάστηκαν στον ύπνο στην Οκτωβριανή Επανάσταση δεν επαναλήφθηκε. Το ότι σχεδόν αμέσως στην Ιταλία απαντούν με τον φασισμό. Ο φασισμός στην Ευρώπη, ο ναζισμός φασισμός είναι η απάντηση της αστικής τάξης στην Οκτωβριανή Επανάσταση. Ένα από τα πολύ σημαντικά, πολύ σημαντικούς σκοπούς της ανοιχτής υποστήριξης του κεφαλαίου σε δυνάμεις που δεν ήταν μέχρι τότε οικίες του. Το κεφάλαιο μπορεί να έκανε πραξικοπήματα, χρησιμοποιούσε το στρατό, χρησιμοποιούσε τους στρατηγούς, έκανε πραξικοπήματα. Είναι στοιχείο πρωτοτυπίας και δείχνει και ζωτικότητα της αστικής τάξης όσον αφορά τη στρατηγική της, το να αξιοποιήσει πληβιακά στρώματα, ιδιότυπα πληβιακά στρώματα, που δεν τα έχει δημιουργήσει από την αρχή σκοπίμως, υπάρχουν στις παρυφές της, να τα αξιοποιήσει πολιτικά για να αντιμετωπίσει έναν πιο επικίνδυνο αντίπαλο. Ο φασισμός είναι πρώτο παράδειγμα. Και δεύτερο, οπωσδήποτε, το εκπληκτικό κοινωνικό κράτος της Δυτικής Ευρώπης μετά τον πόλεμο. Αυτό δείχνει ότι αυτό δεν έγινε αυθόρμητα, δεν έγινε μόνο επειδή οι εργαζόμενοι διεκδικούσαν δικαιώματα. Αυτό δείχνει ότι η αστική τάξη ακόμα διατηρούσε δυνατότητες στρατηγικού σχεδιασμού. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Εκτιμώντας την απειλή, παίρνοντας μαθήματα από το μέγεθος της απειλής, έκανε πρωτότυπες, δηλαδή πήγε σε πρωτότυπα πράγματα. Δεν επανέλαβε αυτό που ήξερε από το 19ο αιώνα. Έκανε πρωτότυπες κινήσεις και έφτασε σε ένα επίπεδο, σπηλευόμαστε, ένα εκπληκτικό επίπεδο, στις ανεπτυγμένες καπιταλιστικές χώρες να υπάρχει ένας εκτενέστατος κοινωνικός τομέας, μια σοβαρή βελτίωση του βιωτικού επίπεδου των εργαζομένων, με όρους που σε κάποιες χώρες θύμιζαν σχεδόν σοσιαλισμό. Σχεδόν το λέω αυτό, έτσι. Αυτό τι δείχνει, ότι η αστική τάξη πήρε μαθήματα και έκανε μεγάλες διορθωτικές κινήσεις, πρωτότυπες. Όχι παντού. Στον τρίτο κόσμο διατήρησε την πολεμική της τάση, τις επεμβάσεις, τον πόλεμο, την καταστολή. Αλλά διασφάλισε πολύ ισχυρά μετώπιστα. Αυτό θα έλεγα υπενητικά. Δεν έξαδω τη συζήτηση. Είχε και τα περιθώρια για κάτι τέτοιο. Είχε και τα περιθώρια για κάτι τέτοιο. Μα ακριβώς γι' αυτό τώρα γιατί το παίρνει το κοινωνικό κράτος, είναι μόνο εξαιτίας της πτώσης. Ο απελευθερισμός έγινε από τη δεκαετία του 70. Το έκανε εκεί που είχε τα περιθώρια. Και όταν είδε ότι ο αντίπαλος αστημένη και εξαντλεί τη δυναμική του, όταν είδε ότι ο αντίπαλος πλέον λαχανιάζει, αρχίζει και υποχωρεί για εσωτερικούς πανταλόγους, πέρασε στην αντεπίθεση. Απαντάει υπενητικά που προφανώς μπορεί και να συμφωνούμε, μπορεί σε κάποια πράγματα ίσως να διατηρούνται αισθάσεις, αλλά δεν μπορώ να συνεχίσω περισσότερο με το θέμα. Ναι, έτσι ίσως ότι είναι κουβέντα ανοιχτή, δεν μπορούμε να απαντήσουμε εδώ. Βεβαίως. Τώρα, για το ζήτημα της πρωτοβουλίας και της ελευθερίας των εργαζομένων στην παραγωγή, πράγματι η Κολοντάι ως μέλος και από τα ηγετικά στελέχη της εργατικής αντιπολίτευσης έθεσαν το ζήτημα αυτό όταν συζητούσαν το ζήτημα των συνδικάτων στη Σοβιετική Ένωση. Τώρα, εγώ εστίασα την προσοχή, το τονίζω πάλι, στις κρίσιμες και στις επίμαχες διαστάσεις των εργασιακών σχέσεων στις χώρες αυτές. Σαφώς όμως δεν αναφερθήκαμε στο θέμα συμμετείχαν οι εργαζόμενοι στην παραγωγή. Και πώς, συμμετείχαν. Και βεβαίως συμμετείχαν. Θα σας πω κάποια πράγματα που ίσως δεν είναι τόσο γνωστά από την επίσημη προπαγάνδα που έλεγε τόσοι εργαζόμενοι συμμετέχουν σε τμήματα, σε ομάδες εφευρέσεων. Που σημαίνει αυτά αφορούν τη βελτίωση της παραγωγής. Δεν θα αναφερθώ σε επίσημη στατιστική που έλεγε τόσοι εργαζόμενοι συμμετείχαν στη συζήτηση του νέου προγράμματος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Δεν θα πάω σε αυτά. Πώς συμμετείχαν οι εργαζόμενοι. Αυτό που προκύπτει από τη βιβλιογραφία και όχι μια φιλοσοβιετική βιβλιογραφία. Σε κάθε περίπτωση, ξέρετε, τα σχέδια παραγωγής ήταν πάντα αντικείμενο και συζήτησης, αλλά σε κάθε περίπτωση και συμφωνίες με τους εργαζόμενους και συμβιβασμού. Αυτό το βλέπουμε μέσα από την παρακολούθηση του πώς λειτουργούσε αυτή η διαδικασία εκπόνησης των σχεδίων παραγωγής. Δεδομένου ότι οι επιχειρήσεις κατ' ουσίαν είχαν εξαντλήσει, δεν είχαν δυνατότητες οικονομικού εξαναγκασμού, δηλαδή δεν υπήρχε δυνατότητα απόλυσης. Τυπικά υπήρχε. Ουσιαστικά δεν υπήρχε για πολλούς λόγους. Υπήρχε δυνατότητα παρέμβαση πολλών παραγόντων που ακύρωναν την απόλυση. Και όταν ακόμα υπήρχε απειθαρχία από τους εργαζόμενους, υπήρχε εξαιρετικά επιπόλαιη αντιμετώπιση της τεχνολογίας με οικονομικές συνέπειες, δεν υπήρχε δυνατότητα οικονομικού εξαναγκασμού. Υπήρχε ο πολιτικός εξαναγκασμός, η πολιτική καταστολή, ναι, αλλά και αυτή δεν μπορούσε να υπερβεί κάποια όρια. Δεν μπορούσε να έχει πάντα ένα χωροφύλακα πάνω από τους εργαζόμενους. Αυτό πού οδηγούσε? Το γεγονός δηλαδή ότι υπήρχε κοινωνικοποίηση των μέσων παραγωγής και ο εργαζόμενος λειτουργούσε σε μια κοινωνικοποιημένη επιχείρηση. Όλες οι επιχειρήσεις ήταν αυτές. Πού οδηγούσε? Οδηγούσε στο εξής. Όσοι στόχοι και αν έρχονταν από πάνω, όσοι στόχοι, όσους στόχους, όσα πλάνα, όσους δείκτες και να πρότεινε η διεύθυνση και τα από παραπάνω όργανα, δεν θα μπορούσαν να έχουν την παραμικρή τύχη υλοποίησης, αν με κάποιο τρόπο
δεν διασφάλιζαν μέσα από συζητήσεις και διαπραγματεύσεις κάποια συνένεση των εργαζομένων. Γι' αυτό πάντα όλα τα πλάνα και κυρίως προς τα κάτω προκύπτουν σε τελευταία ανάλυση όχι μόνο με τη συμμετοχή, την αποφασιστική της διεύθυνσης κάθε επιχείρησης. Μπορώ να σας πω πολλά για το πώς γινόταν η σχεδίαση, η προετοιμασία του πλάνου, αλλά σε τελευταία ανάλυση ένα πλάνο είχε αποφασιστεί μόνο όταν είχε και τη συνένεση μέσω διαπραγματεύσεων και των εργαζομένων. Γι' αυτό και ποτέ μέχρι τώρα στην ανθρώπινη ιστορία οι εργαζόμενοι άμεση παραγωγή δεν είχαν παίξει έστω και με αυτόν τον τρόπο, ποτέ μέχρι τώρα. Δεν μιλάω για άλλες μορφές συμμετοχής. Τόσο αποφασιστικό ρόλο στον καθορισμό των εργασιακών στόχων. Οπωσδήποτε είχαν. Γιατί αν δεν είχε τη συνένεση των εργαζομένων και οι αυτοί δεν δουλέψουν, τίποτα από τους στόχους δεν υλοποιείται. Αυτό έχει συνέπειες. Υπήρχε δηλαδή συμμετοχή, οπωσδήποτε υπήρχε. Όμως, εγώ τόνισα το εξής από την αρχή. Πάντως αυτό είναι αυτονόητη προϋπόθεση για κάθε επιχείρηση παντού στον κόσμο. Όχι αυτό. Όταν υπάρχει η απειλή, η πολύ απλή και εύκολη απειλή της απόλυσης, δεν είναι αυτό. Είναι πιθανό σε κάποιες καπιταλιστικές, αλλά καθόλου αυτονόητο. Και δεν είναι το κυρίαρχο, ξέρω. Σε κάποιες καπιταλιστικές επιχειρήσεις η συνένεση κλπ. Μπορεί να είναι ναι. Αλλά σε πάρα πολλές επιχειρήσεις αυτό βλέπουμε με μεγάλη άνεση λειτουργεί η απόλυση και απειλή της απόλυσης και τίποτα άλλο. Και ο εργαζόμενος δεν έχει φωνή. Δεν έχει καν φωνή. Ούτε το ρωτάνε, μαζικά τον απολύουν. Έτσι, αυτή είναι η άποψή μου. Εκεί πέρα, χωρίς συμμετοχή, χωρίς συζήτηση, χωρίς συνελεύσεις, και συνελεύσεις όχι σε επίπεδο εργοστασίου και σε επίπεδο τμήματος, μπριγάδας κλπ. Χωρίς ένα ευρύ φάσμα διαπραγματεύσεων, συζητήσεων και διαπραγματεύσεων, δεν μπορούσε να θεωρηθεί ένα πλάνο υλοποίηση. Έτσι. Τώρα, αυτό όμως δεν σήμαινε ότι ο κάθε εργαζόμενος και η πλειονότητα των άμεσων παραγωγών μπορούσαν να έχουν αποφασιστικό λόγο για τη σχεδίαση της παραγωγής σε ευρύτερη κλίμακα. Ότι μπορούσε άμεσα ο εργαζόμενος να αντικαταστήσει τον διευθυντή, τον εξειδικευμένο διευθυντή. Το επιχείρησαν στην Κίνα. Στην πολιτιστική επανάσταση στην Κίνα ονειρεύτηκαν την άμεση ταύτιση σε ένα πρόσωπο του χειρόνακτα εργαζομένου και του διευθυντή. Και θεωρήσαν ότι μπορούν να αντικαταστήσουν οπουδήποτε τον διευθυντή, τον εξειδικευμένο εργαζόμενο. Ο διευθυντής είναι εξειδικευμένος εργαζόμενος. Έχει εξειδικευμένες γνώσεις. Θεώρησαν ότι μπορούν να τον αντικαταστήσουν. Υπήρξε μια απόλυτη απορρίθμιση της εκβιομηχανίας. Απόλυτη απορρίθμιση της οικονομίας. Δεν μου κάνει αυτό. Δηλαδή θέλω να πω ότι οι εργαζόμενοι συμμετείχαν σε αυτές τις χώρες, αλλά αυτό δεν τους επέτρεπε να πούμε ότι δεν θα έχουμε διεύθυνση ανθρώπου από άνθρωπο, ότι δεν θα έχουμε ένα ξεχωριστό σώμα που θα ασχολείται κατεξοχήν με τη διοίκηση και το σχεδιασμό, με τις πιθανότητες γραφειοκρατικών παρεκκλήσεων, με προνόμια. Φανταστείτε τώρα, όταν τη δουλειά που κάνει, θα σας πω ένα παράδειγμα, ένα ιστορικό παράδειγμα για να δούμε λίγο πώς έχουν τα πράγματα. Ξέρετε, όλη η Σοβιετική Ένωση στη δεκαετία του 30 είχε τόσους μηχανικούς σχεδιαστές αεροσκαφών, όσο στη Γερμανία είχε μόνο η Messerschmitt. Μία ήταν. Τόσους είχε η Σοβιετική Ένωση. Αυτοί τώρα στη δεκαετία του 30 έπαιρναν πάρα πολύ υψηλά βραβεία. Ναι, οι μισθοί ήταν πάρα πολύ υψηλοί. Απήγαν πολύ. Οι μηχανικοί σχεδιαστές αεροσκαφών. Πού στην Σοβιετική Ένωση. Έπαιρναν τεράστια. Οι μισθοί, δεν θυμάμαι τώρα, κάποια στιγμή είχα δει τους μισθούς. Δεν συγκρίνονταν, δεν μας αναλογία με το μισθό του ενός απλού χειρόνακτα εργαζόμενου. Όμως, η Σοβιετική Ένωση είχε εκατομμύρια χειρόνακτες εργαζόμενους, ανταλλάξιμους, απλώς ανταλλάξιμους, έκαναν την ίδια στερεότυπη απλή δουλειά με πολύ λίγες γνώσεις. Είχε εκατομμύρια τέτοιους. Αλλά μηχανικούς αεροσκαφών, σχεδιαστές, είχε πολύ λιγότερους από ό,τι είχε η χιτλερική Γερμανία. Δεν μιλάω για τον καπιταλιστικό κόσμο. Τι ήταν όλοι αυτοί, ήταν μήπως συνειδητοποιημένοι κομμουνιστές και όλοι θα δούλευαν έτσι, θα έδιναν το μέγιστο της δημιουργικότητάς τους. Επειδή ήταν όλοι πεπισμένοι για την προοπτική του κομμουνισμού στη Σοβιετική Ένωση, όχι βέβαια. Γι' αυτό και για να οθήσουν, για να δημιουργήσουν κίνητρα για αυτή την εξειδικευμένη εργασία που δεν μπορούσαν να την κάνουν πολλοί, που σχετίζεται με τη διανοητική δραστηριότητα, την επιστημονική έρευνα, την επιστημονική σχεδίαση και τη διεύθυνση. Έδιναν πολύ υψηλούς μισθούς. Αυτή η αντίθεση μέσα στην εργασία μεταξύ του έργου που κάνουν οι πολλοί και είναι μικρής κοινωνικής σημασίας και του έργου που κάνουν οι λίγοι, αλλά έχει τεράστια σημασία για την εξέλιξη της κοινωνίας, αυτή η αντίθεση βεβαίως εκδηλώθηκε και στους μισθούς. Βεβαίως εκδηλώθηκε και στις αμοιβές. Αυτό ήταν προκατέστερο στάδιο του κομμουνισμού, δεν ήταν κομμουνισμός εκεί. Ήταν ένα μεταβατικό στάδιο καπιταλισμού, σοσιαλισμού. Οπότε δικαιολογούνταν. Αυτό διατηρείται και στο σοσιαλισμό. Σοσιαλιστική ήταν η διατηρείται αναπόφευκτα ως μια αντίθεση που υπάρχει ακόμα μέσα στην εργασία και δεν μπορεί να ξεπεραστεί ούτε γρήγορα ούτε αυτομάτως. Δεν υπάρχει ένα κουμπί να το πατήσεις και όλη η οικονομία να αλλάξει, να γίνουν όλοι οι εργαζόμενοι να γίνουν άλλοι, όλες οι τεχνολογικές διαδικασίες να γίνουν άλλες. Δεν υπήρχε αυτή. Ήταν θέμα χρόνου και μεγάλου χρόνου. Αυτό θέλω να τονίσω. Και μέχρι το 55-50 από ό,τι ξέρουμε λειτουργούσε αυτή από τα πάνω και από τα κάτω η σχεδιοποιημένη παραγωγή. Μετά που κάπου σκάλωσε, δεν ξέρω αν έχω. Μετά είναι παλαϊκό το κράτος. Τώρα πάμε σε άλλα θέματα. Καλά, εντάξει, μέσα στα Άγγιτσα. Μιλάμε λίγο σοβαρά. Μια τελευταία επισήμανση να κάνω.
Κάποια ερωτήματα τα έχω παραλείψει. Έτσι. Μια τελευταία επισήμανση που νομίζω ότι έχει τη δική της σημασία. Όλες οι επισημάνσεις είναι οπωσδήποτε σοβαρές. Αφορούν όσοι έχουν ακούσει. Νομίζω έχουμε μια πολύ δυναμική συζήτηση σήμερα και είναι θέματα που είναι κρίσιμα. Μία μόνο θα ήθελα να διακρίνω επίσης για να την σχολιάσω κάπως. Το πώς αντιμετωπίζουμε τον Μάρξ σε σχέση με τον σοσιαλισμό του 20ου αιώνα. Και τις μαρξικές αναφορές στο σοσιαλισμό. Φαντάζομαι ότι είναι αυτονόητο ότι θεωρώ τον εαυτό μου μαρξιστή, ότι κοινώ από τις ιδέες του Μάρξ. Δεν θέλω να υπονοήσω ότι στο ελάχιστο ότι έχω απομακρυνθεί από τον μαρξισμό. Όμως, ο Μάρξ και το έργο του έχει ιστορικούς περιορισμούς αναπόφευκτα. Και αν είμαστε μαρξιστές πρέπει να το έχουμε υπόψη αυτό. Αναφέρεται σε ένα ευρύ φάσμα αντικειμένων μελέτης που το επιτρέπουν να διατυπώνει τις ιδέες του. Αναφέρεται στην ανθρώπινη ιστορία, τη μελετά το ανεπτυγμένο καπιταλισμό της εποχής του, δηλαδή τον αγγλικό καπιταλισμό. Και την ανθρώπινη ιστορία την κατανοεί υπό το πρίσμα της μέχρι τότε πιο ανεπτυγμένης κοινωνίας. Δεν ασχολείται τόσο πολύ με προκαπιταλιστικές κοινωνίες συστηματικά. Δεν έχει υπόψη του όμως μπροστά του κάποια σοσιαλιστική κοινωνία. Και βεβαίως θεωρώ αυτονόητο, αυτό όμως είναι μια άλλη συζήτηση, αλλά είναι δική μου άποψη ότι η κομμούνα του Παρισιού είναι υπερτιμημένη όσον αφορά τις ίδιες εκτιμήσεις του Μάρξ για αυτήν. Δεν είναι παράδειγμα κατάλληλο για τις εκτιμήσεις που κάνει ο Μάρξ. Προσέξτε. Δηλαδή τα συμπεράσματα που διατυπώνει ο Μάρξ για την κομμούνα του Παρισιού είναι αναντίστοιχα προς το ιστορικό φαινόμενο. Γιατί το έκανε αυτό ο Μάρξ είναι άλλο θέμα, αλλά αυτή είναι η αίσθησή μου. Άρα, όταν μιλάει για τον κομμουνισμό, κάνει υποθέσεις. Και αυτές οι υποθέσεις έχουν αναπόφευκτα το ιστορικό τους στοιχείο, το ιστορικό τους στήμα. Ένα στήμα περιορισμού. Άρα λοιπόν, όταν μιλάει ο Μάρξ για μια κοινωνία σοσιαλιστική σε μια βάση μεγάλης βιομηχανίας και για τη βιομηχανική εργατική τάξη πάνω, δηλαδή βλέπει μόνο αυτό που του είναι εφικτό να δει. Του πώς δηλαδή από το ύψος της εποχής του η βιομηχανική εργατική τάξη, η πιο πρωτοπόρα εργατική τάξη, το πιο πρωτοπόρο τμήμα εργαζομένων που γνώρισε η ανθρωπότητα στην ιστορία. Και μπορώ να πω γιατί. Βλέπει τις δυνατότητες τους υπό το πρίσμα της εποχής του. Θα έπρεπε σαφέστατα και σε μερικές οξυδερκείς στιγμές της σκέψεως του διατυπώνει υπενικτικά ιδέες που παραπέμπουν, και μπορώ να σας πω πια κάτι συγκεκριμένο, παραπέμπουν σε πιθανές αντιφάσεις αυτής της κοινωνίας του μέλλοντος, αλλά δεν μπορεί όμως να μιλήσει διεξοδικά. Δεν υπάρχει αυτή η κοινωνία. Από την άλλη, τι κάνει ο Μάρξ? Κάνει και λάθη. Πρέπει σήμερα αυτή τη στιγμή να το πούμε. Δηλαδή, όταν μιλάμε για τον μαρξισμό σήμερα, δεν μπορούμε να παίρνουμε τον μαρξισμό εκεί που ο Μάρξ αναφέρεται σε μια κοινωνία που θα ακολουθήσει, θα έρθει στο μέλλον, και να αξιολογούμε με βάση αυτό το τι έγινε στη Σοβιετική Ένωση. Πρέπει να κάνουμε και την αντίστροφη κίνηση. Πρέπει να αξιολογήσουμε και τις ιδέες του Μάρξ για τον σοσιαλισμό με βάση την ιστορική εμπειρία της ανθρωπότητας, με βάση την πραγματική εξέλιξη της κοινωνίας, με βάση ένα νέο κοινωνικό φαινόμενο. Όπως και να το κάνουμε, όπως και να αντιμετωπίσουμε τη Σοβιετική Ένωση, είναι μια νέα πραγματικότητα που αποκάλυψε πολύ περισσότερα πράγματα από όσα μπορούσε να φανταστεί ο Μάρξ. Άρα πρέπει να γυρίσουμε στο Μάρξ, στο μαρξισμό και με μαρξιστική ευσυνειδησία να δούμε και τις ίδιες τις ιδέες του για την κοινωνία του μέλλοντος με βάση την εμπειρία. Και εδώ πέρα μπορούμε σήμερα με μεγάλη βεβαιότητα, αν υπήρχε χρόνος, αυτό δεν το κάνω σήμερα, να δούμε και συγκεκριμένες δηλώσεις του Μάρξ, οι οποίες ήταν ουτοπικές, όχι μόνο για τον σοσιαλισμό του 20ου αιώνα, κάποιες από αυτές είναι εν γέννη ουτοπικές. Δηλαδή η ιδέα ότι η κατανάλωση στο μέλλον θα έχει αυτή τη μορφή, θα παίρνουν οι εργαζόμενοι κάποια γραμμάτια στα οποία θα καταγράφεται η δαπάνη σε χρόνο, σε ώρες εργασίας, η δαπάνη εργατικής δύναμης, εργασιακής δύναμης, σε χρόνο εργασίας. Και με βάση αυτό θα πάνε στις αποθήκες της κοινωνίας και θα παίρνουν κάποια καταναλωτικά αγαθά. Θεωρώ ότι με βάση αυτό που μπορούμε πλέον να πούμε σήμερα ότι δεν θα ισχύσει ποτέ στο μέλλον. Ούτε ίσχυσε, ούτε είναι. Για κάποιους λόγους. Για κάποιους λόγους πολύ συγκεκριμένους. Άρα δεν κατηγορώ το Μάρξ. Δεν είναι δηλαδή, πώς το λένε, μορφή και κάτι που πλήττει, υπονομεύει την αξιοπρέπεια, το μέγεθος του Μάρξ, να πούμε ότι από το ύψος της εποχής του αρκετά πράγματα αναπόφευκτα δεν ήταν ορατά. Η εμπειρία του 20ου αιώνα μας δίνει περισσότερες πληροφορίες. Ναι, με διαφορά είναι το εξής, ότι ο πυρήνας της αντίληψης του Μάρξ είναι ότι τελικά η εργατική τάξη, αυτή η βιομηχανική εργατική, ήταν η επαναστατική τάξη της εποχής του και του μέλλοντος. Αν αυτό το ανατρέψεις τον Μάρξ. Δεν είναι ένα επιμέρους σημείο δηλαδή που έκανε λάθος ο Μάρξ. Φυσικά έκανε, το λέει και ο Λένιν. Και ο Μάρξ έκανε λάθη και ο Έγγελς έκανε λάθη, μα την πίστη μου το λέει ακριβώς έτσι.
Άρα το θέμα είναι ότι πιάνει στην πυρήνα τη αντίληψη. Λες ότι ο βιομηχανικός εργάτης δεν είναι κατάλληλος για τον σοσιαλισμό και πρέπει να περιμένουν άλλο εργάτη. Άρα το αλλάζει όλο. Αν το κατάλαβα καλά. Μπορεί να το κατάλαβα λάθος. Είπα ότι αυτή η τάξη είναι ικανή να ανατρέψει τον καπιταλισμό, άρα είναι επαναστατική. Αλλά δεν μπορεί να τον οικοδομήσει. Είναι ικανή. Είναι ικανή. Το περιμένουμε το μελλοντικό μέλλον τότε. Τονίζω. Το μελλοντικό εργάτη για να κάνουμε την επανάσταση. Αν μου επιτρέψει λίγο, αυτό θα πω και μετά θα σταματήσω. Όχι, δεν μιλάω στο θέμα. Και ένα σχολείο, αλλά θέλω η συζήτηση να γίνεται επί συγκεκριμένων δηλώσεων. Ωραία, πες μου. Ήταν ικανή να δρομολογήσει μέχρι έναν βαθμό την οικοδόμηση του σοσιαλισμού, το είπε αυτό, αλλά στο βαθμό που δεν ήταν εφικτό μέσα από τη δουλειά και αυτών των ανθρώπων. Δηλαδή δεν θα έρχονταν από κάπου αλλού. Στο βαθμό που δεν ήταν εφικτό, που απαιτούσε παραπάνω χρόνο, παραπάνω αλλαγές, να ξεπεραστεί, να αντικατασταθεί ο τύπος εργαζομένου από έναν άλλο. Δηλαδή να μετασχηματιστεί αυτός ο εργαζόμενος σε έναν άλλο τύπο εργαζόμενο. Μπορούσε να γίνει στην πορεία να πούμε. Στο βαθμό που αυτό δεν ήταν εφικτό και παρέμενε κυρίαρχος τύπος εργαζόμενος, παρέμενε αυτός ο εργαζόμενος, τι είπα εγώ. Δεν είπα ότι καταραίει ο σοσιαλισμός αυτομάτως, αλλά διατηρούνται όλες οι προϋποθέσεις παλινόρθωσης του καπιταλισμού. Γιατί αυτό είπα. Δεν είπα δηλαδή ότι θα πρέπει να το ξεχάσουμε αυτόν τον εργαζόμενο και να ψάξουμε κάποιον άλλο που από τον ουρανό, μέσα από την εργασία, μέσα από την οικοδόμηση του σοσιαλισμού, την δρομολογία αυτή η εργατική τάξη. Θα πρέπει να θέσουμε όμως στο ζήτημα της σχεδιοποιημένης ανάπτυξης και την υπέρβαση αυτής της εργατικής. Μα γι' αυτό και οι κλασικοί μιλούσαν για δύο στάδια. Μιλούσαν για σοσιαλισμό και κομμουνισμό. Όμως είναι σημαντικό γιατί αν έχουμε υπόψη αυτόν τον εργαζόμενο και τον εξειδανικεύουμε, εκεί φτάνουμε. Και δεν απαντώ σε ένα, απαντώ σε πράγματα που υπάρχουν σε ευρύτερες συζητήσεις του σοσιαλιστικού κινήματος κλπ. Φτάνουμε σε πράγματα που συνιστούν αδιέξοδη ερμηνεία. Λένε ορισμένοι. Δεν υπήρχε το κόμμα να καθοδηγήσει αυτούς τους εργάτες, έτσι. Γι' αυτό και νίκησε η αντεπαράσταση. Λες και αυτοί οι εργάτες είναι κάτι αγαθό. Δεν ενσωματώνουν όλες τις αντιφάσεις της εργασίας αυτής της κοινωνίας. Λες και αυτοί οι εργάτες είναι, πώς το λένε, κάποιοι άγγελοι και αρκεί ένα κόμμα μόνο που θα έρθει από έξω να τους καθοδηγήσει για να σωθεί ο σοσιαλισμός. Οι αντιφάσεις έρχονταν μέσα, αυτό θέλω να τονίσω. Όσο η εργασία είναι αυτή, οι αντιφάσεις αυτές αφορούν τους ίδιους, αυτή την εργατική τάξη. Είναι μέσα στην εργατική τάξη. Είναι αντιφάσεις της ίδιας εργατικής τάξης. Σύμφωνοι. Μα γι' αυτό και η κλασική προέλευαν δύο στάδια. Το σοσιαλιστικό στάδιο και το κομμουνιστικό. Σου λέει ότι το σοσιαλιστικό στάδιο είναι ανώριμος. Μεταβατικό στάδιο για τον κομμουνισμό. Γι' αυτό λέω εγώ. Έτσι το καταλαβαίνω εγώ. Μπορεί να μην συμφωνούμε. Μας μίλησες για την ρόλη της γραφειοκρατίας, για τους όρους της αντικειμενικής εμφάνισής της μετά την Οκτωβριανή Επανάσταση, αλλά και την αντιφατικότητα της ύπαρξής της, δηλαδή του θετικού και του αρνητικού της ρόλου. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, επειδή ήσουν στη Σοβιετική Ένωση παρόν από το 1986 με τις σπουδές σου μέχρι και το 1985. Οπότε έζησε την ολοκλήρωση της αντεπανάστασης και έμεινε εκεί μέχρι το 1993-1994. Ποιος ήταν αυτός ο ρόλος της γραφειοκρατίας ή τμήματου της γραφειοκρατίας σε αυτή τη διαδικασία και πώς εσύ ο ίδιος το βίωσες αυτό το πράγμα, βιωματικά πώς το εισέπραξες αυτό στην παρουσία σου εκεί. Νομίζω είναι ενδιαφέρον γιατί υπάρχουν ελάχιστα πράγματα που. Εκείνο που θέλω να παρατηρήσω το εξής, ότι έδωσες ένα στοιχείο ή μια σκέψη λίγο κριτική απέναντι σε μια διατύπωση αναφορικά με το μαρξισμό, σαν θεώρηση, σαν ιστορίας, σαν διαδρομή. Θέλω να πω το εξής, ότι είναι ουσιώδεστερη αυτή η συζήτηση έστω από μια βιωματική διαδρομή που το αφήσαμε τελείως μετέωρο. Έμεινε τελείως μετέωρη μετά από την παρέμβαση του Νίκου. Αυτή η συζήτηση. Με τα θετικά της. Κινούμε προς την κατεύθυνση των ερωτημάτων που τίθεται. Δεν χρειάζεται να είμαστε χαλαροί εδώ, μα είμαστε χαλαροί. Λοιπόν, υπάρχουν σχολές εντός της Ανατολικής Ευρώπης, του σοσιαλιστικού στρατοπέδου, οι οποίοι παρακολουθούν, είναι μαρξιστές, είναι πεπισμένοι επαναστάτες για να στον πω Νίκο. Με εμπειρία, δηλαδή πώς λέμε, με ρίτσος, τέτοιες μορφές, ξέρω εγώ, που μαζεύαν τα πράγματα και φεύγανε, τέτοιες μορφές. Ένας αναφέρεται ο Περικλής σε μια ορισμένη σχολή στη Σοβιετική Ένωση, εγώ μπορώ να σου πω και ένα, δύο-τρεις άλλες, που παρακολουθούν αυτόν τον συλλογισμό. Έχω την εντύπωση την εξής. Πρέπει να ξεκινήσουμε από τα νέα φαινόμενα για να πάμε στους νόμους και να επιβεβαιώσουμε τους νόμους. Η ματιά αυτής της σχολής ήταν αυτή κατά τη γνώμη μου. Ενώ ο δυτικός μαρξισμός ήταν μάλλον ο αιρετικός σε εισαγωγικά, έτσι, όχι των κομμουνιστικών κομμάτων, κάποιες τάσεις, ήταν αιρετικός στη σφαίρα της ιδεολογίας και λόγω του και κράτους, αυτά όλα, βάση περιπτώσει να μην επαναλαμβάνουμε, εκεί πέρα έγινε
προσπαθούσαν να κάνουν συμπεράσματα από την πραγματική κίνηση. Έλεγα και στον Γιώργο προχθές στον Κατσαΐτη ότι θα εκπλαγούμε. Μάλλον έλεγα στον Κατσαούνι που έξω πιο πριν ότι εγώ είμαι παθός του σοβιετικού μαρξισμού. Όχι των απολογητών των ιδεολογικών επιτροπών ή εν πάση περιπτώσει των ερευνητικών ομάδων. Αλλά αυτό που είναι μια συστηματική δουλειά στη βάση τη λύση των προβλημάτων εντός της παραγωγής. Νομίζω ότι ο Πέτρος παρακολουθεί αυτή τη συζήτηση. Που δεν τις ξέρουμε. Είναι πολύ σημαντική, πάρα πολύ. Που, εντάξει, λογικό είναι γιατί οι περισσότεροι ερχόνταν είτε γραμματωμένοι εδώ πέρα. Εγώ το καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή, μόλις τσούδα έλεγε ο Παναγία μου, προτιμούσα τους κουβάνους που ήταν και πιο έτσι θερμοί. Θέλω να θέσω όμως και εγώ θα συμφωνήσω με το συλλογισμό σου, πάντως δεν πρέπει να το φοβηθούμε αυτό το πράγμα. Γεννά πάρα πολλά προβλήματα. Εγώ συμφωνώ με την άποψη ότι ο Μάρξ έθεσε ότι η βιομηχανική εργατική τάξη είναι αυτά. Αυτή η συζήτηση, κατά την άποψή μου, κορυφώνεται μέχρι το 30, από το 50 και μετά έχουμε μια ποιοτική συζήτηση που θα συμφωνήσουμε με αυτό που είπε ο Κώστας. Καταλαβαίνω όμως τι λέει και ο Περικλής με τους αυτοματισμούς. Αλλά νομίζω ότι η συζήτηση επικεντρώνει τους αυτοματισμούς στο τότε κεκτημένο. Ενώ σήμερα δημιουργεί σοβαρά προβλήματα όχι στη χειρονακτική εργασία, αλλά και στη μαζική πνευματική εργασία. Δηλαδή δεν έχουν ανάγκη αυτή τη μαζική πνευματική εργασία που έδωσε ας πούμε, στον δικό κόσμο ο κενσιανισμός, έτσι δηλαδή, ως ανάγκη στην παραγωγική διαδικασία. Που γεννά πολλά προβλήματα και που ο συλλογισμός, τώρα θα σου αν τον τραβήξω το συλλογισμό σου, δηλαδή πως τον είναι στα άκρα που έλεγε ο Λένιν, τότε η μόνη μας απάντηση θα γίνεται στη σφαίρα όχι της υπαρκτής κίνησης της εργατικής τάξης, εν πάση περιπτώσει των εργαζομένων, αλλά στη σφαίρα της ιδεολογίας για να έρθει ο κομμουνισμός. Έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ. Θέλω να σας πω ότι οι Αμερικάνοι πρόσφατα, με απάντηση των Γερμανών, έχουν ξεκινήσει μια συζήτηση από το 2011 που δεν έχει γραφτεί ούτε ένα άρθρο στην Ελλάδα για την ψηφιοποίηση, δηλαδή την πλήρη αυτοματοποίηση ορισμένων εργοστασίων. Δηλαδή, η Siemens κάνει στο Amberg πλήρη αυτοματοποίηση. Που δεν μπαίνει χέρι και δεν μπαίνει διανόηση, δηλαδή τα έχουν κάνει όλα. Δηλαδή, εντάξει. Στα Τρέκαλα κυκλοφορεί λεωφορείο χωρίς οδηγό. Η επόμενη συζήτηση για το αυτοματισμό, δεν κατάλαβες. Η επόμενη συζήτηση για το κύμα της αυτοματοποίησης είναι αυτή που εξελίσσεται, είναι πάνω στις μεταφορές. Στην αγροτική παραγωγή. Οπότε, εντάξει, τώρα γεννά πάρα πολλά ερωτήματα που δύσκολα απαντούνται. Αυτό για μένα είναι η κρίση της στρατηγικής της αριστεράς και του κομμουνιστικού κινήματος, αλλά και της αριστεράς και της σοσιαλδημοκρατίας, δηλαδή στο σύνολό της. Έτσι. Παίρνω την καλή εκδοχή του Κάουτσικ, εν πάση περιπτώσει. Και δημιουργεί πάρα πολλά διέξοδα. Τώρα κάτι άλλο θέλω να πω, αλλά το ξέχασα, οπότε.